Στο χωριό μου ήταν όλοι του τρελού. Ο Παπαθόδωρας μου μάθαινε τον κάτσο. Εγώ παιδάκι με μυαλά αλλού για αλλού. Ήρθε μια μέρα που μου είπε να του κάτσω. Μάλλον ήτανε η ώρα η κακιά. Μου είπε ο πατέρας μου που ήτανε και μάτσο. Πρώτα συχτήρισε, με είπε και σιγιά. Μετά μου σβούριξε στη μάπα ένα πάτσο. Παρηγοριά ζήτησα αμέσως στη μαμά. Και εκείνη έτρεξε να ανάψει ένα κάτι. Μ' είπε... Πραγματικό γεγονός. Τον Δεκέμβριο του 1969, μία βομβιστική επίθεση στην Αγροτική Τράπεζα του Μιλάνο κοστίζει τη ζωή σε 17 ανθρώπους και τραυματίζει άλλους 88. Ως ύποπτος για την επίθεση, συλλαμβάνεται ο εργάτης Τζουζέπε Πινέλη και οδηγείται για ανάκριση στην αστυνομική διεύθυνση της χώρας. Στην εκπνοή των 48 ώρων κράτησής του, ο Πινέλη εκπαραθυρώνεται από τον 4ο όροφο του κτηρίου και λίγο αργότερα υποκύπτει στα τραύματά του. Η επίσημη εκδοχή κάνει λόγο για αυτοκτονία, αλλά όπως όλα δείχνουν, η αστυνομική βία τον έχει σπρώξει στο κενό. Θέλουμε να καταστήσουμε σαφές ότι ο διάλογος σε αυτό το έργο βασίζεται σε μια ανασύνθεση αυθεντικών εγγράφων από την υπόθεση Πινέλη. Δεν χρειάζεται να επινοήσετε καμία από τις καταστάσεις που θα βρείτε να αντιπροσωπεύονται εδώ. Δεν υπάρχει μεγαλύτερος κοινός παρονομαστής από τη βλακεία των ανδρών, ειδικά όταν αυτοί οι άνδρες έχουν δύναμη. Και αυτό συμβαίνει και θα συμβαίνει σε κάθε χώρα. Γιατί όχι και στη δική μας? Για να δώσουμε επικαιρότητα στο ζήτημα και για να κάνουμε την υπόθεση να φαίνεται πιο δραματική, καταφύγαμε σε ένα πασίγνωστο θεατρικό τέχνασμα. Μεταφέραμε την υπόθεση στις μέρες μας και τη βάλαμε να εκτιλήσεται σε μια πόλη της Κύπρου, τη Λεμεσόλογου χάρη. Κάναμε δηλαδή μια μετατόπιση. Τέλος, σας προειδοποιούμε ότι σε περίπτωση που θα παρατηρήσετε παραλληλισμούς με πραγματικά περιστατικά που έλαβαν χώρα στον τόπο μας, θα πρέπει αυτό να το αποδώσετε στην πασίγνωστη μαγεία του θεάτρου. Στη μαγεία εκείνη που κάνει την πραγματικότητα να ξεπερνά και την πιο καλπάζουσα φαντασία. Δεν είναι η πρώτη φορά που ήταν φιέζεσαι. Και το γράφει ότι έχεις κάνει 2 φορές το χειρουργό, 1 φορά τον λοχαγό, 3 φορές τον Μητροπολίτη, 1 φορά τον διευθυντή της Αγιάς Φύλας. Μα γιατί να το κάνει κάποιος αυτό? Συλλήψεις. Για να δούμε. 2 και 3 5. Και 1 και 2 και 3. Σύνολο 11. Και 1 τώρα 12. Μάλιστα. Συλλήψεις 12. Καταδίκημος καμία μητρόλευκο. Ποιος ξέρει με τι ψεύτιες ξέφευγες. Αυτή τη φορά όμως, εγώ σου το υπόσχομαι ότι θα σας μαυρίζω το μητρό. Το καταλαβαίνω, κύριε αστυνόμη. Αν έχει κανείς μπροστά του ένα μητρό λευκό, του ανοίγει όρεξη να το μαυρίσει. Ναι, λέγε τις εξυμνάδες σου εσύ. Εδώ η μήνυση γράφει ότι δήλωνες ψυχίατρος. Στο Πανεπιστήμιο της Πάντοβα κιόλας. Το ξέρεις ότι η απάτη τιμωρείται με φυλακή? Α, ναι, αλλά μόνο όταν την απάτη την έχει κάνει κάποιος που έχει σώαστας φρένας. Εγώ
Είμαι τρελός. Και με πατέντα μάλιστα. Έχω νοσηλευτεί 16 φορές σε ψυχιατρίο. Έχω τη μανία να παριστάνω ρόλους διαφορετικούς την κάθε φορά. Η στριομανία τη λένε την αρρώστια μου. Προέρχεται από τη λέξη ιστριώνες που θα πει ερασιτέχνης ηθοποιός. Μα εσύ είσαι επαγγελματίας απατεώνας. Όχι, εγώ δεν εξοπάτησα κανένα. Το γράφει. Τη ζήτησες για μια επίσκεψη. 599 ευρώ. Και τα πήρες. Μωρέ, τους έχνησες. Τόσα παίρνει κάθε ψυχίατρος που σέβεται το επάγγελμα του. Έτσι είναι. Το σωστό να λέγεται. Εσύ όμως πότε σπούδασες ψυχίατρος? Χρόνια ολόκληρα σπουδάζω. Ξέρω κάτι παραπάνω από τους ψυχίατρους. Ναι, ξέρει να λες παραμύθιες χαλινές. Α, και όμως κύριε αστυνόμε, δεν είναι παραμύθια. Το λέει και ο ίδιος ο Φρόιντ. Μια τσουχτερή αμοιβή οφείλει με τον καλύτερο τρόπο τόσο για τον γιατρό όσο και τον άρρωστο. Ωραία, ωραία. Σε πιστεύω. Ρίξε μια ματιά στην κάρτα σου. Γράφει. Καθηγητής Αντώνιο Ράμι. Ψυχίατρος. Τέος καθηγητής στο Πανεπιστήμιο της Πάντοβα. Για εξηγεί του τώρα. Πρώτα είμαι πραγματικός καθηγητής. Τι είσαι? Είμαι τι είσαι! Στο τελάδι γράμμας! Εκεί έρχομαι. Στέλιος άλλος, Στελάρας άλλα. Καθηγητής σχεδίου, ελεύθερου και προοπτικού, στο Λύκειο Αγίας Φυλάξεως. Θεός φυλάξεως. Ωραία, ωραία. Μπράβο σου. Εκείνο το ψυχίατρος όμως. Θα πρέπει να ξέρετε ότι αν κάποιος δηλώνει καθηγητής, είναι σαν να δηλώνει μαεστρία. Δεν γράφει πουθενά ότι σπούδασε. Αλλά αυτό το τέος καθηγητής στο Πανεπιστήμιο της Πάντοβα. Καλά. Το κόμμα μετά το τέος. Δεν το είδατε. Ναι, υπάρχει και ένα κόμμα. Δίκιο έχεις. Δεν το πρόσεξα. Ας το έχω δίκιο. Και έτσι εμένα δεν το πρόσεξα, άντε να κλείσετε μέσα έναν ανθρώπο. Τι σχέση έχει το κόμμα? Μου εξηγείτε? Καμία για έναν. Ανίκανο. Εξάλλου, τι πτυχίο έχετε εσείς και ήταν το μέσο για την προσλήψή σας? Μέσο, Α, μη διακόπτετε. Το κόμμα είναι το κλειδί ολόκληρης της υπόθεσης. Αν μετά το τέος υπάρχει κόμμα, το νόημα της φράσης αλλάζει τελείως. Θα πρέπει να πάρετε μικρή αναπνοή, να κάνετε και μια μικρή παύση, οπότε θα πρέπει να δηλώσετε τέος και να κάνετε και ένα σαρκαστικό μαθασμό. Καθηγητής στο Πανεπιστήμιο της Πάντοβα. Σαν να λέμε, έλα, άσε τις μπουρδες, σε ποιον τα πολλά σε αυτά που είναι βλάκες αγάπτου. Ώστε είμαι βλάκας. Όχι, απλώς είστε κομματάκια, αδύνατοι σε γραμματική. Μπορώ να σας κάνω μερικά μαθήματα και ας αρχίσουμε από τώρα. Ο αστυνόμος κόμμα, είπε ο τρελός, είναι υποκριτής. Ποιος είναι σύμφωνα με την πρόταση και είμαι υποκριτής? Εσείς. Και ποιος θέτε? Εγώ βέβαια. Ωραία. Βάλα ακόμα ένα κόμμα. Ο αστυνόμος κόμμα, είπε ο τρελός, άλλο κόμμα, είναι υποκριτής. Ποιος είναι τώρα, παιδί μου, υποκριτής? Εγώ, ο αστυνόμος. Και ποιος θέτε? Εσείς. Είδα τι κάνουν τα κόμματα. Πότε βγάζουν υποκριτή τον αστυνόμο και πότε τον τρελό. Θα τα προσέχετε τα κόμματα. Ένα λάθος κόμμα μπορεί να σας χαλάσει τελείως τη σύνταξη. Αρχίζω να πιστεύω ότι παίζετε και τον ρόλο του τρελού. Ενώ στοιχηματίζω ότι είσαι και πιο σόφρον και από μένα τον ίδιο. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Το επάγγελμά σας προκαλεί ψυχικές διαταραχές. Για να δω λίγο τα μάτια σας. Αρκετά φτάνει με σάλεις. Κάτσε κάτω και βούλωστο. Κάτω τα χέρια πίσω θα δαγκώσω. Και θα δαγκώσεις ρε. Εσένα θα σε δαγκώσω στο λαιμό και στο μπούτι. Κάτσε κάτω. Αλλιώς θα χάσω την υπομονή μου. Και εσύ τι στέκεσαι κι ζαμπάστακας. Πέταξον έξω. Μα αυτός αγκώνει. Και ένα δαγκώνιο. Προσέξτε, με την εμπειρία μου. Πάλι. Αρκετά φτάνει με σάλισες. Κύριε αστυνόμε, κρατήστε με κοντά σας, αλλιώς θα πέσω. Θα πέσω και καθώς πέφτω, θα τους πω ότι εσείς με σπρώξατε. Πέφτω. Σε παρακαλώ μην το κάνεις. Σε παρά το παράθυρο. Ωραία. Τότε θα πέσω από τις σκάλες. Φέρουμε την κάτσε κάτω. Και εσύ κλειδώς την πόρτα και πάρ' το κλειδί. Κλειδώ το παράθυρο. Ναι, πέτα το. Τι κάνεις. Πάρ' το κλειδί σου σιρτάρι και κλειδώς το. Βάλτε το κλειδί στο στόμα και κατάπιε το. Φέρε εδώ το κλειδί. Έξω. Φέρε. Τράβα το. Πρέπει να σ' αρχίσει τις σκάλες. Κάνε ότι είναι ο μήνυς μόνο φύγε γιατί θα με τρελάνεις κι Κύριε αστυνόμε, μη με συμπλόχνετε έτσι. Γιατί θέλετε να με κατεβάσετε, αφού δεν είναι εδώ η στάση μου. Έξω. Έξω. Επιτέλους. Κύριε αστυνόμε, πρέπει να συνεχίσετε και δεξιά της στο πρασίνο στρούμπελα. Και έχετε αργήσει κιόλας ένα πεντάλεπτο. Πώς. Τι ώρα είναι. Να πάρει ευχή. Ο άτιμος με σύγχυσε. Πάμε γρήγορα.
πίσω. Υπέροχα. Ανάγκη μήνυση. Ας τη σκίσουμε και ας μην ξαναμιλήσουμε ποτέ για αυτή. Πάει. Εδώ τι έχουμε. Κλοπή ιδιαιτέρω σοβαρή. Σε φαρμακείο με την κουτιά Viagra, αν είναι δυνατόν, το σεξ πρέπει να είναι ελεύθερο. Ελεύθερος κι εσύ. Εσύ τώρα τι έκανες? Κατάχρηση, εξύβριση, παραμύθια. Ελεύθερος εσύ. Ακυριτάρε! Και ο δίκαιος κριτής. Θες να μιλήσεις, θα τα κάψω όλα. Επρέσπερ! Ζουζέπε Πινέλη. Ανάκριση μη υπεραδοθήσα. Αποφασίζεται να μπει στο αρχείο η υπόθεση. Εμπρός, γραφείο Άστρου Μπερτότσο. Ποιος είναι? Πώς? Ο Πιζάνη. Ο αστυνόμος, ο Βοτρόμος. Ο ίδιος, τη μεγάλη μου τιμή. Ο αστυνόμος, ο δικός σας παραθυρός. Πώς? Ποιος είμαι? Ο Αγκιάρικας. Είμαι Αγκιάρικας. Ναι. Σωστά το μάντεψες. Μπράβο σου. Όχι. Ο Μπερτότσο δεν μπορεί να έρθει τώρα. Ξύνεται. Πες με μένα. Τι? Ένας ενώτερος δικαστικός. Τον στέλνουν ειδικά για αυτά τη Ρώμη, Απ' τη Λευκοσία θέλω να πω. Τι ξεχνώ μερικές φορές την μετατόπιση. Η κοινή γνώμη πιέζει για την αλήθεια. Ποιος τυχαίζει την κοινή γνώμη? Άκου, ο Μπερτότσο γελάει. Όχι, τώρα γελάω εγώ. Άκουσες, στα παλιά μας παπούτσια. Αν μας ήλα καθαρίζουμε τις τουαλέτες. Ναι, αυτός το έκανε. Μη θυμώνεις. Ναι, είναι τα πάντα εδώ στο αρχείο. Ο δικαστικός που έρχεται είναι και λίγο στριμμένος, όπως λένε. Τι? Που το ξέρω. Τώρα είναι στη Ρώμη, εγώ από εκεί έρχομαι. Ναι, σε χαιρετώ. Περίμενε. Ο Μπερτότσο από εδώ πει μια πολύ έξυπνη κουβέντα. Είπε ότι μετά από αυτή την επίσκεψη του δικαστικού θα σε ξαποστείλουν δυσμενή μετάθεση στον πύργο της Ηλυρίας. Σ' άρεσε? Όχι. Δεν σ' άρεσε. Μπερτότσο, ο Πιζάνη λέει ότι μόλις μας συναντήσει θα μας χώσει και τους δύο από μια μπουνιά σιμούρι. Ελήφθη, over. Αυτό και από τους δύο μας. Κλείνω. Εμπρός και δικαστά. Δουλειά. Ο χρόνος πιέζει. Αν καταφέρω να τους πείσω πως είμαι ο δικαστικός που ήρθε για έρευνα, αν δεν τα χάσω, τότε θα είμαι άξιος καθηγητής. Θα διαβάζω λίγο λόξα, θα είμαι λιγόλογος. Λιγάκι θα δείχνω. Για να δούμε. Απόφαση του δικαστηρίου του Μιλάνο για την υπόθεση Πινέλη. Η αυτοκτονία τελικά δεν ήταν αυτοκτονία. Ήταν ένας τυχαίος θάνατος. Η υπόθεση τοποθετείται στο αρχείο ως λήξη. Καλημέρα σας. Τι επιθυμείτε, ψάχνετε κάποιον? Αχ, κύριε αστυνόμη, γύρισα μόνο για να πάρω τα χαρτιά μου. Ακόμα εδώ είσαι εσύ, έξω, ας τη φυλάξει! Σας παρακαλώ, αν εσείς έχετε τα δικά σας προβλήματα, εγώ δεν σας φταίω σε τίποτα για να ξεσπάτε πάνω. Έξω! Μην το φέρνεις στα ωριά, εσύ! Κύριε αστυνομία, εμείς είναι απλά ένας τρελός! Κουράστηκα! Είμαι εγώ τρελός. Έτσι για να ξέρετε, πριν από λίγο γύρευε ένας για να σας σπάσει τα μούτρα. Κάμι μούτρα. Ναι, εσάς και ενός συναδέλφου σας. Αγκάριο. Αγκάρο το λένε, τι να σας πω. Γιατί να μας σπάσει τα μούτρα αυτός ο τύπος? Την πορδί. Πορδί! Ναι, για την πορδί. Δεν θυμάστε. Τι πήγατε και του πάτε ότι τον ξαποστείλω στην τελειρία? Εγώ, ότι είπα τέτοιο πράγμα. Φτάνει πια! Αρκετό χρόνο χάσα μαζί σου! Έξω! Θα φύγω για πάντα. Ους! Ωραία, σύμφωνοι. Φεύγω. Αλλά να σας δώσω και μια συμβουλή επειδή έτσι σας συμπάθησα. Μόλις συναντήσετε τον συνάδελφο,
Σκέψε! Τον άτιμο κάνει τον τρελό και κλέβει τα βατά μας. Στη φύλαξη. Πιάσαμε στον τρελό. Ναι, αυτό που ήταν πριν λίγο εδώ. Κρατάει το καπέλο μου, το παρτό μου. Κρατάει και το χαρτοφύλακα μου. Πιάσ' το γρήγορα πριν την κομπανίσει. Μάλιστα, κύριε. Κύριε Πισάνη, είμαι εδώ ο αστυνόμος. Κύριε Μπερτότσο, θέλω να σας μιλήσει ο αστυνόμος Πισάνη της ασφάλειας. Πού πήγαν οι μηνύσεις? Αγαπητέ μου, πριν από λίγο μίλαγα με έναν τρελό. Που μου έλεγε, μόλις με συναντήσεις, θα μου δώσεις μια μπουνιά. Σας είχα πει να σκέψετε! Ξέρω, κύριε, και με τέτοιο ύφος ούτε ο ίδιος ο Θεός να ήταν. Λέει ότι θέλει να μιλήσει με εσάς και με τον κύριο διοικητή. Με συγχωρείτε. Θέλετε να μου μιλήσετε? Καλημέρα. Τι έπαθε το χεράκι σας? Τίποτα. Τότε... Εσείς ποιος είστε? Με συγχωρείτε. Τότε, γιατί το τρίβετε, τι είναι? Ίσως. Σας ρώτησα όμως με ποιον έχω την τιμή να μιλώ. Γνώρισα κάποτε έναν μοναχό στη Μονία Βακούμ που έτριβε πάντα το ένα του χέρι. Ήταν κομματάκι βίαιος, Άγιος. Βίος ο Άγιος, αποκλείεται. Όχι, σας βεβαίω. Ήταν βέβαιος, βίαιος. Ήταν βίαιος βεβαίως. Και τι με αυτό? Και εσείς άλλωστε βίαιος, δεν είστε? Όχι προς Θεού. Τι είναι αυτά που λέτε? Μα πού καστούμε βίος? Όχι εσείς βεβαίως, εκείνος ο μοναχός που σας έλεγα. Ήταν βίαιος και μεγάλος υποκριτής. Ψεύταρος. Έτριβε πάντα το ένα του χέρι. Μα εγώ Εσείς από την άλλη, εκτός και αν τυράτε εσείς κάτι, θα πρέπει να πάτε σε ψυχαναλυτή. Το να τρίβετε συνέχεια το χέρι σας μαρτυρεί ανασφάλεια, ενοχή και σεξουαλική ανικανοποίηση. Μήπως έχετε πρόβλημα με τις γυναίκες? Μα επιτέλους! Νευρικός. Να και απόδειξη. Πείτε μου την αλήθεια, δεν είναι τι δίρατε κάποιον πριν από λίγο. Ομολογήστε! Τι πράγμα? Είστε με τα καλά σας? Τίποτα από τα δύο. Λοιπόν, είμαι ο καθηγητής Μάρκο Μαρία Μαριντιέρο. Πρώτος σύμβουλος του Αρείου Πάγου. Και από εδώ οι συνεργάτες μου. Ο Άρλεκιν και Πεκίν. Δικαστικός, συνεργάτες. Κατάλαβα. Τι καταλάβατε? Τίποτα. Δεν σας περίμενα τόσο γρήγορα. Θαυμάσια. Σας έπιασα στον ύπνο. Στεναχωρηθήκατε? Όχι φυσικά. Για ποιο λόγο? Μήπως θα ήταν προτιμότερο να πάμε στο γραφείο του διοικητή? Ίσως, αλλά εδώ δεν είναι που έγινε εκείνη η ιστορία με τον αναρχικό. Μάλιστα, εδώ είναι. Οπότε, εδώ θα κάτσουμε. Θα προτιμούσα, αστυνόμε, όταν είμαι παρόν, να μιλάτε πάντα φωναχτά. Μάλιστα, με συγχωρείτε. Παρακάλεσε τον κύριο διοικητή να έρθει εδώ το συντομότερο, αν μπορεί. Α, και αν δεν μπορεί. Και αν δεν μπορεί. Μάλιστα, κύριε. Μου λες, αστυνόμε, τι μηνύματα είναι αυτά που μου στέλνεις? Να έρθω στο γραφείο σου και αν ακόμα δεν μπορώ. Με συγχωρείτε, κύριε. Είναι επειδή. Επειδή τρίχες. Πώς έγινες ξαφνικά νεότερος μου? Σου το λέω καθαρά ότι αυτή σου η αυτάρεια δεν μ' αρέσει καθόλου. Και απέναντι στους συναδέλφους σου κιόλας. Ορίστε, έφτασες τώρα να δίνεις και μπουνιές στα νότερα. Μα κύριε διοικητά, ο Μπερτόσο δεν σας είπε για τις πορδές και για τη μετάθεση στον πύργο της τηληρίας. Τι πορδές και δηληρίες είναι αυτά? Μην κάνετε σαν παιδάκια. Αντί να καθέσετε φρόνημα που τώρα όλα τα μάτια είναι γυρισμένα πάνω μας. Σταμάτα να μου δείχνεις ότι πρέπει να σοβάσω. Ποιος νομίζεις ότι είσαι? Αυτή, τι είναι αυτή? Δημοσιογράφη. Όχι, κύριε διοικητά. Μην ανησυχείτε. Δεν είμαι δημοσιογράφος. Και καταλαβαίνω την ανησυχία σας και τη συμμερίζομαι. Εξάλλου, τον μάλωσα κι εγώ τον νεαρό συνεργάτη σας πριν από λίγο. Αλήθεια. Ο νεαρός αυτός παρατηρήσα πως είναι λιγάκι οξύθυμος.
Και τώρα από τη συζήτησή σας βγαίνει πως είναι αλλεργικός στις πορδές της επαρχίας Λευκωσίας, που στο κάτω-κάτω είναι και από τις πιο ευγενικές, που να μυριζόταν και τις πορδές της επαρχίας Πάφου. Βρωμάνε! Προσέξτε με, κύριε, σας μιλώ σαν να είστε πατέρας του. Το παιδί αυτό έχει ανάγκη από έναν καλό ψυχίατρο. Αντώνιο Ράμπη, ιδιοφυΐα, τέος καθηγητής. Προσέξτε μόνο το κόμμα. Ευχαριστώ, αλλά μου επιτρέπετε. Και μέσα σας επιτρέπω. Καθίστε, ας αρχίσουμε. Εξοχότατε, εγώ δεν γνωρίζω απολύτως τίποτα. Ο κύριος δικαστής ήρθε απλά για να κάνει έλεγχο στα έγγραφα της υπόθεσης. Α, βέβαια. Σας περιμέναμε. Ας προχωρήσουμε λοιπόν στα πρακτικά επαριθμό 25, 26 και 27. Ο Πινέλη βρισκόταν σε αυτό εδώ το δωμάτιο. Σκοπός ήταν να ανακριθεί σχετικά με τη συμμετοχή του στις βομβιστικές ενέργειες που προκάλεσαν το θάνατο 17 αθώων πολιτών. Εδώ βλέπουμε τα δικά σας λόγια, κύριε Δικητά. Είχαμε σοβαρά στοιχεία εις βάρος του. Το είπατε αυτό. Μάλιστα. Αλλά σε μια πρώτη φάση. Ύστερα... Βρισκόμαστε στην πρώτη φάση τώρα. Ας προχωρήσουμε με τη σειρά. Γύρω στα μεσάνυχτα, ο αναρχικός έπαθε μια κρίση ιστερίας. Δικά σας είναι αυτά τα λόγια, κύριε μου. Ρίχτηκε από το παράθυρο και τσακίστηκε στο έδαφος. Σωστά? Σωστά. Ας δούμε λοιπόν τι προκάλεσε αυτή την ιστερία. Ελάτε στο προσκήνιο, κύριε Δικητά. Ας δοκιμάσουμε να αναπαραστήσουμε την περίφημη επίθεσή σας. Με συγχωρείτε. Ποια περίφημη επίθεση? Αυτή που προκάλεσε την ιστερία. Κύριε δικαστά, κάποιο λάθος κάνετε. Δεν την έκανα εγώ αυτή την επίθεση. Ο Πιζάνη ήταν. Μα κύριε δικαστά, είναι κάτι που γίνεται συχνά σε όλες τις αστυνομίες για να ομολογήσει ο ύποπτος. Σας παρακαλώ, ποιος μίλησε σε εσάς. Αφήστε τον ανώτερό σας να μιλήσει. Και εσείς, κύριε Δικητά, μιλήστε μου για αυτή την επίθεση σε πρώτο πρόσωπο. Σύμφωνοι. Να πως έγιναν όλα. Ο ύποπτος αναρχικός καθόταν ακριβώς εκεί που έχει κάθεσε τον εσυστόρα. Ο Πιζάνη, δηλαδή εγώ, μπήκα μέσα κάπως ορμητικά. Μπράβο! Και το επιτέθηκα. Θαυμάσιο! Αγαπητέ μου αναρχικέ, σιδηροδρομικέ, σταμάτα να με κοροϊδεύεις. Όχι, όχι, κύριε Δικητά, μείνετε πιστός στο σενάριο. Δίκιο έχετε. Του είπα, κοφτοδούλευα. Μόνο αυτό, μήπως του δώσατε και καμιά κοφτή. Όχι, σας ορκίζομαι. Σας πιστεύω. Συνεχίστε. Τι έγινε μετά? Είπα, έχουμε αποδείξεις ότι εσύ έβαλες τις βόμβες στο σταθμό. Είχατε πράγματι αποδείξεις γι' αυτό? Όχι, αλλά όπως πήγε να σας εξηγήσει προηγουμένως αστυνόμος, είναι μια μπλόφα που την κάνουμε συχνά εμείς της αστυνομίας. Μπλόφα! Χαρτιά παίζουμε, κύριε! Μια μπλόφα που δεν έχαψε ο Πινέλη. Εδώ γράφει. Ο αναρχικός δεν φάνηκε να κλονίζεται καθόλου όταν άκουσε την κατηγορία. Χαμογελούσε και δεν την πίστεψε. Ποιος έκανε αυτή τη δήλωση? Εγώ, κύριε δικαστά. Αναμφιβόλως, συνέβαλε στην κρίση που θα τον οδηγούσε στην αυτοκτονία και ο φόβος ότι θα έχανε τη δουλειά του. Μα στην αρχή χαμογελάει και δεν πιστεύει κι ύστερα ξαφνικά φόβαται. Ποιος τον έκανε να φοβηθεί? Ποιος του μίλησε για απόλυση από τη δουλειά του? Όχι, εγώ σας ορκίζομαι. Σας παρακαλώ, μην υποτιμάτε την νοημοσύνη μου. Όλοι οι αστυνομικοί σε αυτόν τον κόσμο καταφεύγουν σε άγριες μεθόδους. Αφήνει δουλειά σας και η αγριάδα. Έτσι δεν είναι? Έτσι είναι. Όπως τα λέτε, κύριε δικαστά μου. Θεία είναι ένστικτο, πολύ βαθιά χωμένο εκεί που έχουμε γενιές το χιμπατζί θαμμένο. Δεν υπάρχει επιλογή. Μην ψάχνεις άλλο τρόπο. Ό,τι αξίζει έγινε με βία και με κόπο. Να με σε ευχαριστώ, με βία κάναμε Θεό, τον Ιησού Χριστό. Τι νομίζεις ήτανε? Στον γέα συγκυρία
Ψιλοπέρασε κι αυτό στην ιστορία. Με βία άντρας γίνεσαι στην κόλλη μέσα. Με βία συμμορφώνεσαι, μαθαίνεις να έχεις μέσα. Ακόμα και στον έρωτα, αν θέλεις να κερδίσεις, δύο χαστούκάκια που και που πρέπει να τα σφουρίξεις. Έτσι οφείλεις να τιμάς το ανδρικό σου φίλο κι αν θέλεις επανάσταση πρέπει να πέσει ξύλο. Η βία είναι η ουσία, ως τη Δευτέρα παρουσία κι άμα θες περιουσία. Η βία είναι η ουσία, η βία είναι ένστικτο, είναι ευλογία απολύτως απαραίτητη για κάθε ομολογία. Να κεφαλαιώνουμε λοιπόν. Εσείς σπάζετε δικό του αρχικού και εκείνος πέφτει. Αν μου επιτρέπετε, κύριε δικαστά, δεν έπεσε αμέσως. Εδώ και να κι εγώ μια παρέμβαση. Εμπρός αστυνόμε, πείτε για την παρέμβασή σας και να φαντάζεστε πάντα ότι αναρχικός είμαι εγώ. Μάλιστα. Μόλις μου τηλεφώνησαν από τη Ρώμη, ο φίλος ο δάσκαλος του χορού ομολόγησε πως εκείνος έβαλε τις βόμβες στην τράπεζα στο Μιλάνο. Και ο Πινέλη πώς αντέδρασε. Άσχημα. Ζήτησε τσιγάρα. Και αφού το άναψε. Τι αμέσως από τον λάθο. Όχι αμέσως. Στην πρώτη κατάθεσή σας είπατε αμέσως. Έτσι δεν είναι. Έτσι είναι. Και τι άλλο δηλώσατε. Ότι το άλοθή του, ότι δηλαδή έχει περάσει το απόγευμα παίζοντας χαρτιά σε ένα καφενείο, κατέρευσε, δεν έστεκε πια. Οπότε ο αναρχικός ήταν σοβαρά ύποπτος και για τις βομβιστικές ενέργειες στο Μιλάνο. Και προσθέσατε ότι η αυτοκτονία του αναρχικού απέδειξε περίτρανα την ενοχή του. Μάλιστα, το είπα. Όταν ήταν ζωντανός, κύριε Δικητά, τον στιγματίσατε ως εγκληματία. Καλή άνθρωπο. Κι όμως, μετά από λίγες εβδομάδες, δηλώσατε, να και το σχετικό έγγραφο, ότι φυσικά δεν υπήρχαν συγκεκριμένα στοιχεία εις βάρος του αρχικού. Σωστά. Άρα, ήταν τελείως αθώος. Ναι, το παραδέχομαι. Κάναμε λάθος. Φυσικά. Όλοι κάνουμε λάθη, αλλά εσείς με συγχωρείτε που το λέω, κάνατε πολύ χοντρό λάθος. Πρώτα απ' όλα, συλλαμβάνετε αυθαίρετα έναν ελεύθερο πολίτη. Και επειδή η βία είναι ένστικτο πολύ βαθιά χωμένο, τον κρατάτε περισσότερο όπως επιτρέπει ο νόμος. Και αφού ό,τι αξίζει έγινε με βία και με κόπο, τον τραυματίσατε ψυχικά, λέγοντας του πως έχετε αποδείξει ότι έβαλε τις βόμβες στο τρένο. Κατόπιν, του υποβάλλετε την ιδέα ότι θα χάσει τη δουλειά του. Έπειτα, του λέτε πως το άλοθη του κατέρευσε και τέλος, του δίνετε και μία κατακέφαλη, λέγοντας του πως ο φίλος και δάσκαλος χορού από τη Ρώμη ομολόγησε πως είναι ένοχος για τη σφαγή στο Μιλάνο. Εκείνος λέει απαρηγορήτως πως αυτό είναι το τέλος της αναρχίας και πηδάει από το παράθυρο. Μα είμαστε τρελοί. Είναι να ξαφνιαστούμε αν κάποιον. Ύστερα από όλα αυτά, μιας κρίση ιστερίας, λυπούμε κύριοι, αλλά είστε ένοχοι. Είστε υπεύθυνοι για τον θάνατο των αρχικού. Μα κύριε δικαστά, το επάγγελμά μας είναι να ανακρίνουμε υπόπτους. Είμαστε υποχρεωμένοι κάθε τόσο να καταφεύγουμε σε κόλπα, παγίδες, ψυχολογική βία. Όλα αυτά χωρίς βάσιμες ενδείξεις. Είχατε πράγματα αποδείξεις ότι ο αναρχικός είχε δώσει ψεύτικο άλοθη. Όχι. Αποδείξεις δεν είχαμε, αλλά. Δεν με ενδιαφέρονται, αλλά επιπλέον. Υπάρχουν 3 συνταξιούχοι που ακόμα και σήμερα επιβεβαιώνουν το άλοθη του. Ναι, υπάρχουν. Βρε φαντασία που την έχετε, θα πρέπει να γίνετε συγγραφείς εσείς. Λοιπόν, είπατε ψέματα στην αστυνομία και στον τύπο για να ξαπατήσετε τον εύπιστο και ηλίθιο λαό. Σιγά το λαό. Για πείτε μου εσείς, αστυνόμε, είναι η ομολογία του. Άλλο είναι δικό σας κόλπο. Απαντήστε. Μάλιστα, είναι δικό μας κόλπο. Βρε φαντασία που την έχετε. Θα πρέπει να γίνετε οι 4. Λοιπόν, θα προσθέσω ότι στη Ρώμη θέλουν να σας τιμωρήσουν παραδειγματικά. Ο κόσμος αγανάκτησε με την εκπαραθύρωση του αρχικού και θέλει 2 ενόχους. Είναι αδύνατο. Μα πώς μπορούν. Ο κόσμος αγανάκτησε με την εκπαραθύρωση, όπως είπα, και θέλει 2 ενόχους. Μην με βάλετε να τα πω 2 φορές, σας παρακαλώ. Τι έχετε να πείτε τώρα, κυρία μου?
Εμάς βρήκε. Δώστε μας κι εσείς μια συμβουλή. Τι να κάνουμε? Τι μπορώ να σας πω εγώ. Εγώ στη θέση σας Στη θέση μας. θα πήδαγα από το παράθυρο. Πώς είπατε? Μου ζητήσατε μία συμβουλή. Εμπρός. Κουράγιο. Αφήστε πρώτα να σας πιάσει μια κρίση ιστερίας και ύστερα πέστε κάτω από το παράθυρο. Όχι. Περιμένετε. Τι θα με περιμένετε? Τι άλλο έχετε να κάνετε πάνω σε αυτή την αφυλαγή? Ζωή είναι αυτή. Άντε καιρός να πέφτουμε. Όχι. Τι κάνετε, κύριε Δικαστά? Εγώ ελπίζω ακόμα. Δεν υπάρχει πια ελπίδα. Ξοφλήσατε. Ξοφλήσατε. Όχι. Κάτω. Βοήθεια. Μη σπρώχνετε, σας παρακαλώ. Δεν είναι εγώ που σας πρόκεινο. Είναι η κρίση ιστερίας. Όχι. Ζείτε ιστερία που λυτρώνει. Βοήθεια. Μη σπρώχνετε, στη θύλα. Τι συμβαίνει, κύριε? Τίποτα. Έτσι δεν είναι κυριολεκτικά. Έτσι είναι. Ήταν μόνο... Μια ξαφνική κρίση ιστερίας, ναι. Ήθελα να πέσουν κάτω από το παράθυρο. Κι αυτή. Δεν είναι αλήθεια. Εσείς, κύριε δικαστά, θέλατε να πήδηξουμε. Έτσι είναι. Θέλατε να πηδήξετε εσείς, κύριε Δικητά? Όχι φυσικά. Αυτό σας πρόχνε. Αλήθεια είναι. Εγώ τους έσπρωξα. Και παραλίγο θα πήδαγαν στα αλήθεια. Αυτά είναι ένα τίποτα. Όταν κάποιος είναι απελπισμένο. Πράγματι, ένα τίποτα. Για δες τους, ακόμα απελπισμένοι είναι. Κοίτα κάτι μούτρα, σαν να είναι σε κηδεία. Ναι, συγχωρέστε μου την έκφραση. Μοιάζουν σαν να κάθονται στη χέστρα, όπως λέει και λαό. Καταλαβήκατε. Συγγνώμη, στην τουαλέτα ήθελα να πω. Είμαστε χωμένοι στο λαιμό με τα σκατά τους. Εμπρός, θάρρος. Και τραβήξτε και το καζανάκι, όπως λέει ο λαός. Ωραία τα λέτε εσείς. Πάντως, εγώ ήταν μια στιγμή που ετοιμαζόμουν στα σοβαρά να πηδηχτώ από το παράθυρο. Ετοιμαζόταν να πηδηχτεί μόνος του. Όχι, το φταίξιμο θα ήταν μόνο δικό μου. Δικό σας, γιατί? Γιατί αυτό που σας είπα δεν ήταν αλήθεια, τα έβγαλα από το κεφάλι. Δεν καταλαβαίνω, κύριε Δικαστά. Γιατί σκαρώσατε όλη αυτή τη φάρσα? Πιστεύετε στα αλήθεια ότι αν ο αρχηγός πήδηξε από το παράθυρο, βάλαμε και εμείς το χεράκι μας και τον σπρώξαμε? Μα έτσι μου είπατε. Εσείς πριν από μία στιγμή θα σας ξέφυγε φαίνεται. Αφού εμείς δεν ήμασταν εδώ τη στιγμή που πήδηξε. Ρωτήστε και τώρα στη φύλακα. Αλήθεια λέει. Αυτοί οι δύο δεν ήταν εδώ όταν πήδηξε ο ανάρχικος. Σαν να λέμε ότι όταν κάποιος πυροδοτεί μια βόμβα σε μια τράπεζα, δεν είναι ένοχος γιατί δεν ήταν μέσα τη στιγμή της έκρηξης. Θαυμάσιες σχέσεις έχουμε εδώ πέρα με τη λογική, κυρίες και κύριοι. Όχι, κοιτάξτε, έγινε μια παρεξήγηση. Ο αστιφύλακας αναφερόταν στην πρώτη εκδοχή, ενώ εμείς μιλούμε για τη δεύτερη. Προσέξτε καλά. Στα πρακτικά έχω αυτή τη δεύτερη εκδοχή. Σας ακούω. Αλλάξαμε την ώρα του κόλπου. Ωραία. Η αυτοκτονία έγινε τα μεσάνυχτα και το κόλπο στις 8. Τότε τι γίνεται με την ξαφνική κρίση ιστερίας? Τη βγάζετε από τη μέση? Όχι, δεν τη βάζουμε. Καθόλου από τη μέση. Μα πώς δεν την βγάζετε? Έπειτα από 4 ώρες πλήσης εγκεφάλου. 48 ώρες στο σύνολο. Ο αναρχικός θα ομολογούσε ότι ήταν δαματζής, αρχηγός της μαφίας, υπεύθυνος για το σκάνδαλο των διαβατηρίων και θα το πίστευε κιόλας. Μα αυτό ακριβώς θέλαμε, κύριε Δικαστά. Θέλατε να του φορτώσετε το σκάνδαλο των διαβατηρίων? Όχι. Θέλαμε να αποδείξουμε ότι για αυτή την ξαφνική κρίση ιστερίας δεν έφταιγαν τα κόλπα μας και τα ψέματά μας. Γιατί από την ώρα που τα είπαμε μέχρι και την ώρα που αυτοκτόνησε, μεσολάβησαν 4 ολόκληρες ώρες. Μπράβο σας. Τι θαυμάσια σκέψη. Τι τέλεια ιδέα. Ευχαριστώ, κύριε Δικαστά. Φυσικά δεν μπορέσετε να συγκρατηθείτε και... πώς να το πούμε τώρα... Η απελπισία των αρχικού σας είχε συγκινήσει λιγάκι. Ναι, εμένα με είχε συγκινήσει βαθύτατα. Είχατε στεναχωρηθεί που τον πικράνατε, κύριε Δικητά. Εσείς, ένας άνθρωπος τόσο ευαισθητούλης. Ναι, κατά βάθος είχα λυπηθεί, είχα στεναχωρηθεί. Το ξεσκονόπανο για σένα, ναι. Ο κόπανο. Πώς είπατε? Τίποτα. Δεν μπορέσατε να συγκρατηθείτε, λέω, και του δώσατε και κανένα δυο στην πλάτη. Ναι, το έκανε. Το θυμάμαι εγώ. Αφού το θυμάται αυτός. Εσείς από την άλλη του δώσατε ένα χαϊδευτικό χαστούκάκι στο μάγουλο. Να Όχι, είμαι βέβαιος. Χαστούκάκια δεν έδωσα. Του έδωσε μόνο 2 χαστούκάκια. Τον είδα εγώ. Ορίστε, να και ο μάρτυρας και τι του έλεγε ενώ του έδινε τα χαστούκάκια? Δεν θυμάμαι. Λογικά τραγουδήσατε. Όχι, κύριε Δικαστά. Λυπάμαι, αλλά στο τραγούδι δεν μπορούμε να σας ακολουθήσουμε. Δεν μπορείτε. Ωραία τότε. Εγώ σας παρατάω και κάντε καλά μονάχες.
επιχρήμαση εκδεδομένης γυναικός το σιδηρούν και κλείδωμα. Τραγουδήστε μη σας πάρει και σας σηκώσει. Στο χωριό μου ήταν όλοι του τρελού. Ο Παπαθόδωρας μου μάθαινε τον κάτσο. Εγώ παιδάκι με μυαλά άλλου για αλλού. Ήρθε μια μέρα που μου είπε να του κάτσω. Μάλλον ήτανε η ώρα η κακιά. Μου είπε ο πατέρας μου που ήτανε και μάτσο. Πρώτα συχτήρισε, με είπε και εσύ πια. Μετά μου σβούριξε στη μάπα ένα πάτσο. Παρηγοριά ζήτησα αμέσως στη μαμά. Και εκείνη έτρεξε να ανάψει ένα κάτι. Μ' είπε κουνίστρα, γυριστρούλα και τολμά. Και στο άλλο μάγουλο μου έχω σε σκάπη. Κάπως έτσι το έμπεδωσα νωρίς. Πως το δίκιο το έχει πάντα δυνατός. Και αποφάσισα με δάκρυα ή χωρίς πως θα γίνω στάνταρ αστυνομικός. Μια ληστεία, σε μια απειλή, σε μια επίθεση τρομοκρατική, σε απαγωγή, στην αλητεία, θα φωνάξεις καμιά σου θεία. Στο βιασμό, σε κάποιο φόνο, όταν σε δέρνουν και πεθαίνεις από τον πόνο. Στο βιαστή, στο δολοφόνο, ποιον θα φωνάξεις, τον τροχονόμο? Φοβάσαι κάποιο, φοβάσαι κάτι, εμάς θα πάρεις, για να έχεις πλάτη. Φωνάζουν δίπλα, στη γειτονιά σου, εμάς θα πάρεις, ή τη γιαγιά σου. Και κάπως έτσι το έμπεδωσα νωρίς. Πως το δίκιο το έχει πάντα ο δυνατός. Κι αποφάσισα με δάκρυα ή χωρίς πως θα γίνω στάνταρ αστυνομικό. Μπράβο! Έτσι δεν μπορεί να αμφιβάλλει κανείς ότι ο αναρχικός μας ήταν πια περισσότερο. Μη σου πω, έπλεσε πελάγια ευτυχίας. Τα ψέματα που του είπαμε δεν είχαν κλονίσει διόλου το ηθικό του. Επομένως δεν έχουμε καμία ξαφνική κρίση ιστερίας. Αυτή του ήρθε αργότερα. Πότε? Γύρω στα μεσάνυχτα. Και σε τι οφειλόταν? Μα εγώ νομίζω... Όχι! Σιωπή εσείς, κύριε Δικητά. Εσείς δεν πρέπει να ξέρετε τίποτα γι' αυτό. Πώς είπατε, δεν πρέπει να ξέρω. Να το κάνουμε τόσο για να αποδείξουμε ότι δεν έχετε καμία σχέση με τον θάνατο του αναρχικού. Ναι. Ότι εκείνο το βράδυ δεν ήσασταν καν εδώ. Ναι, έχετε δίκιο. Ήμουν αφηρημένος. Παρά είστε αφηρημένος, κύριε μου. Να προσέχετε περισσότερο. Δεν ήσασταν εδώ. Ήταν όμως αστυνόμος Πιζάρη. Ναι, στην αρχή μου. Αλλά αργότερα άφηγα κι εγώ. Αρχίσαμε πάλι τις εξυπνάδες. Άντε, πες μου τώρα σαν καλό παιδί, τι έγινε γύρω στα μεσάνυχτα? Στο δωμάτιο ήμασταν 6 άτομα. Εγώ, 4 αστιφύλακες και ένας υπολοχαγός του λαμού. Όλοι μαζί. Και τι κάνατε όλοι εσείς? Τον ανακρίναμε. Ύστερα από τόσες ώρες, θα πρέπει να είχατε εξαγριωθεί. Καθόλου, κύριε δικαστά, ήμασταν πολύ ήρεμοι. Δεν του κάνατε τίποτα? Δεν του δώσετε ούτε ένα χαστούκάκι ανάποδο? Όχι. Χαστούκάκι κανονικό? Όχι. Μήπως κάμια κοφτή? Κοφτή. Πώς το κάνατε? Τα. Όχι, κύριε δικαστά, εμείς τον ανακρίναμε στα αστεία. Ένα παιχνιδάκι παίζαμε. Παιχνιδάκι? Ναι, ένα παιχνιδάκι. Ρωτήστε και τον αστιφύλακα. Δεν καταλαβαίνω. Παίζατε πέφτει νύχτα στο Παλέρμο. Γιατί να πέσει νύχτα, έπεσε ο αρχικός. Ναι, διασκεδάσαμε αφάνταστα. Ξέρετε, ο κύριος αστυνόμος, κι ας μην του φαίνεται, κάνει κάτι αστείες ανακρίσεις. Σας πιστεύω. Θυμάμαι που ήμουν στην Πάφο,
Στον Πέρκα μου θα πρέπει να πω, αλλά πρέπει να τα φέρνουμε όλα στα δικά μας. Ήμουν στην Πάφο που λέτε όταν ανακρίναμε για τα επεισόδια της Φλόρας. Θυμάστε, ήταν μπλεγμένοι κάποιοι ντόπιοι με μια ομάδα μεταναστών. Μέχρι και χαϊφιλιώρες είχαν πάει για το ξύλο. Αγία Φύλλα, Τέξας. Oh yeah. Είχαν ενοχοποιήσει όλους τους ξένους και στο τέλος όλοι οι ντόπιοι κρίθηκαν αθώοι. Πω, κυριέ μου. Πες μου, κοπελίτσα μου, τι... Ναι. Σωστά. Ήμουνα που λέτε εντελώς τυχαία στο αστυνομικό τμήμα όπου γίνονταν οι ανακρίσεις. Και κάθε βράδυ με ξυπνούσαν τα ουρλιαχτά και τα βοκιτά τους. Τι να φανταστώ, κύριε διοικητά μου, νομίζω ότι τους δέρνανε, αλλά τους λέγανε ανέκδοτα. Ας αφήσουμε κατά μέρος τις ηρωνίες. Το ξέρετε ότι μετά κατηγορήθηκαν όλοι. Από τον διοικητή μέχρι και τον τελευταίο στη φύλακα. Και αφέθηκαν ελεύθεροι, ως συνήθως. Θυμηθείτε και την υπόθεση του Ορέστη Μεταξά. Τις ευθύνες που δεν ανέλαβε η αστυνομία για τα θύματα, ακριβώς επειδή ήταν ξένες. Κύριε δικαστά, κύριοι συνεργάτες, μου φαίνεται ότι μας κοροϊδεύετε και μάλιστα στα μούτρα μας. Για όνομα του Θεού, δεν θα τολμούσαμε ποτέ να κάνουμε κάτι τέτοιο. Κι όμως, σας ορκίζομαι ότι εκείνο το βράδυ τον αναρχικό τον ανακρίναμε στα αστεία. Αλήθεια λέει. Τον αναρχικό τον ανακρίναμε στα αστεία. Τον πειράζαμε λίγο για το φίλο του δάσκαλου του χορού, που ήταν μπαλαρίνα. Θα κάνατε και υπονοούμενα για τις πυρουέτες στα στενά κορμάκια ότι μπορεί να ήταν και λίγο αδελφοί. Οκ, αναρχικός. Σκάσε εσύ. Όχι, δεν το παρακάναμε τόσο. Το σίγουρο είναι ότι ο Πινέλη μας παρεξηγήθηκε. Έτσι δεν είναι? Ήταν πολύ μηγιάνικτος. Σηκώθηκε που λέτε απότομα. Ναι, σηκώθηκε απότομα. Και άρχισε να φωνάζει «Αρκετά! Δεν δέχομαι κουβέντα για τον ανδρισμό του φίλου μου». Και λέγοντας αυτά, έκανε ένα χαριτωμένο «Ραντζετέρ» και ρίχτηκε μετώντας κάτω από το παράθυρο. Ναι, όπως το λέτε πρέπει να γίνει. Αλλά εγώ δεν μπορώ να σας το βεβαιώσω. Σας είπα ότι μόλις είχα βγει έξω. Εγώ όμως ήμουν μέσα. Μπορώ να αρχίσω εγώ. Αμέσως εσύ, σιωπή! Τι εύθυκτος όμως αυτός ο αναρχικός. Ακού να πηδήξει από το παράθυρο επειδή πάνε το φίλο του αδελφή. Χτύπησαν μια ευαίσθητη χορδή του. Ξέρετε, η αναρχική είναι περήφανη για τον ανδρισμό του. Τον άτιμο και φαίνονταν τόσο καλό παιδί. Ούτε που του φαίνονταν ότι πηδάει. Σκάσε, είπαμε. Σας παρακαλώ. Πειράζει να κλείσουμε λίγο το παράθυρο. Έπιασε ξαφνικά ψυχούλα. Εκείνο το βράδυ που πήδησε αναρχικός, δεν έκανε κρύο. Δεν σας καταλαβαίνω. Ήταν Δεκέμβρης. Έτσι δεν είναι? Κι όμως τα μεσάνυχτα το παράθυρο ήταν διάπλατα ανοιχτό. Επομένως δεν έκανε κρύο. Όχι. Δεν έχετε δίκιο. Το είχαν μόλις ανοίξει. Για να αερίσουν λιγάκι το δωμάτιο. Έτσι δεν είναι, παιδιά? Ναι, είχε πολύ καπνό. Ξέρετε, ο αναρχικός φουμάριζε σαν αράπης. Μάλιστα. Εκείνο το βράδυ, σύμφωνα με το δελτίο καιρού, έκανε τόσο κρύο που θα έτρεμε και μια πολική αρκούδα. Μα εσύ δεν κρυώνατε. Για σας ήρθε απλά ο χειμώνας. Με συγχωρείτε κύριε δικαστά για αυτό που θα πω, αλλά δεν σας καταλαβαίνω. Πριν από λίγο είπατε πως είστε εδώ για να μας υποστηρίξετε. Και όμως μας κοροϊδεύετε, αμφισβητείτε τις μαρτυρίες μας, μας ταπεινώνετε. Δίκιο έχετε. Σας υπόσχομαι ότι από τη στιγμή αυτή δεν πρόκειται να σας κοροϊδέψω. Ας αφήσουμε αυτά που έγιναν πριν το μοιραίο. Ναι, ας τα αφήσουμε. Και ας έρθουμε στο ίδιο το μοιραίο. Στο πήδημα. Σύμφωνοι. Έχουμε και κλαίμε. Ο αναρχικός, σε μια κρίση ιστερίας, σηκώνεται έξαφνα, παίρνει τώρα, μια στιγμή. Ποιος τον βοήθησε? Ποιος το βοήθησε, είπατε? Σας παρακαλώ. Ναι. Ποιος από εσάς στάθηκε δίπλα στο παράθυρο? Να έτσι και να μπορέσει να πατήσει και φλου, να περάσει πετώντας στο κενό. Μα τι λέτε, κύριε δικαστά, είστε με τα καλά σας? Όχι φυσικά. Απλώς σκέφτηκα ότι αφού το παράθυρο είναι ψηλό, ούτε ένα σκαλοπατάκι. Σκαλοπατάκι. Μα τι λέτε, κύριε δικαστά, τα έκανε όλα μονάχος του. Ωραία. Από τη μία έχουμε έναν ανθρωπάκο γύρω στο 1,60, δίχως βοήθεια, δίχως σκάλα. Και από την άλλη, μισή τους είναι αστυνομικούς που δεν πρόφτασαν. Έγιναν όλα τόσο ξαφνικά. Τον ανικάνων, τον ικανό να κάνουν νάνο. Ναι, πες μου. Με συγχωρείτε. Είναι ο σκοπός, κύριε διοικητά. Και λέει πως σας ζητά μια δημοσιογράφος. Βρίσκεται στην πύλη. Ναι.
Η Φελέκη, το Φελέκη μου, της είχα δώσει ραντεβού για σήμερα. Πείτε της να περάσει άλλη ώρα, γιατί τώρα δεν ευκαιρώ. Τη γνωρίζω καλά αυτήν. Είναι όξινη φαρμάκη. Είναι ικανή για να σας εκδικηθεί να γράψει άρθρο φαρμακερό. Πείτε της να περάσει, σας παρακαλώ. Και η έρευνά σας? Μπορεί να περιμένει. Δεν καταλάβατε ακόμα ότι εγώ κι εσείς βράζουμε στο ίδιο καζάνι, ότι ανθρώπους σαν κι αυτοί καλό να τους έχουμε φίλους και όχι εχθρούς. Ναι. Είναι ωραίο να ξέρεις ότι η δικαιοσύνη είναι πάντα καλύτερη φίλη της αστυνομίας. Η ισχύς εν τη ενώση. Πείτε της να περάσει. Συνοδέψτε τη στο γραφείο μου, παρακαλώ. Και εσείς, τι θα κάνετε, θα μας παρατήσετε? Όχι, το Φελέκι δεν πρόκειται ποτέ να μάθει ποιος πραγματικά είμαι εγώ. Είστε σίγουρος? Βεβαίως. Θα παίξω άλλο ρόλο. Ψυχίατρος. Της εγκληματολογικής υπηρεσίας. Της Ιντερπόλ. Ό,τι θέλετε διαλέξτε. Αν το Φελέκι σας σας λιμώξει κάπου, θα μου κλείσετε το μάτι και εγώ θα επέμβω. Σημασία έχει να μην μπλεχτείτε εσείς. Όλα τα μάτια σε μένα πάνω. Τι θέλετε, πείτε. Για σας θα το κάνω. Είστε μεγάλη καρδιά, κύριε δικαστά. Για όνομα του Θεού, μη μένετε πια δικαστή. Από τώρα και στο εξής είμαι ο λοχαγός Μαρκαντώνιο Μπάτσι Πιτσίνη της Ιντερπόλ. Ευφιέστατο. Υπάρχει πράγματι λοχαγός Μπάτσι Πιτσίνη και υπηρετεί στη Ρώμη. Χαίρετε. Ο κύριος διοικητής, παρακαλώ. Εγώ είμαι Δεσποινής, χαίρομαι πολύ για την γνωριμία. Και ο λοχαγός. Παρόν. Λοχαγός Μαρκαντώνιο Μπάτσι Πιτσίνη της Ιντερπόλ. Με συγχωρείτε για το σκληροχέρα, αλλά είναι ενθύμιο από τον πόλεμο. Καθίστε, Δεσποινής. Ας αρχίσουμε. Σας ευχαριστώ. Θα ήθελα να σας υποβάλω αρκετές ερωτήσεις. Η πρώτη είναι για σας, αστυνόμε. Και ζητώ συγγνώμη αν σας φανεί λιγάκι προκλητική. Αν δεν σας πειράζει, η συνομιλία μας καταγράφεται. Όχι. Αυτό αποκλείεται. Κανόνας πρώτος. Δεν φέρνουμε ποτέ αντιρρήσεις. Μα μας ξεφύγει κάτι. Αυτή θα έχει αποδείξεις. Συγγνώμη, κύριε. Μήπως συμβαίνει κάτι? Όχι, κάθε άλλο. Σας ακούω. Γιατί σας αποκαλούν φόβο-τρόμο? Φοβοτρόμο. Εμένα. Ποιος με αποκαλεί έτσι? Έχω εδώ, σε φωτοαντίγραφο, το γράμμα ενός νεαρών αρχικού από τις κεντρικές φυλακές στη Λευκοσία. Ο νεαρός μιλάει για σας, αστυνόμε, και γι' αυτό εδώ το δωμάτιο. Και τι λέει? Ο Πιζάνη με έβαλε να καθίσω στο περβάζι του παραθύρου, με τα πόδια στο κενό, και ύστερα άρχισε να με προκαλεί. Πέσε ρε, και με έβριζε. Γιατί ρε δεν πέφτεις, φοβάσαι? Άντε πέσε, τι περιμένεις? And I quote, χρειάστηκε να σφίξω τα δόντια για να μην υποκύψω και να μην πέσω. Θαυμάσιο. Σαν σκηνογραφία του Χίτσκοκ. Μπράβο. Σας παρακαλώ, λοχαγέ. Ρωτώ τον αστυνόμο του γραφείου αυτού. Όχι εσάς. Τι έχετε να απαντήσετε? Δεν απαντώ τίποτα. Μάλλον εσείς θα πρέπει να μου απαντήσετε με κάθε ειλικρίνεια. Σκέφτεστε ότι εγώ έβαλα τον αρχικό να καθίσει στο παράθυρο? Μην παρασύρεσαι. Θα την πατήσεις. Για να ξαναγυρίσουμε στο παράθυρο. Από το φάκελο της μελέτης του δικαστή που έκλεισε την υπόθεση, λείπει η ιατροδικαστική γνωμάτευση για την τροχιά της πτώσης. Για την τροχιά της πτώσης? Ναι, για την τροχιά της πτώσης δήθεν, αυτόχειρα. Και σε τι χρησιμεύει αυτό? Φυσικά και χρησιμεύει. Χρησιμεύει για να καθορίσουμε αν τη στιγμή που έπεσε από το παράθυρο ο αρχικός ήταν ζωντανός ή όχι. Αν δηλαδή έδωσε μια όθηση και έπεσε, ή αν έπεσε κάτω ενώ ήταν ανέστητος. Όπως φαίνεται πως έγινε. Φαίνεται δηλαδή πως έπεσε παράλληλα προς τον τοίχο. Αν είχε τραύματα ή κατάγματα στους βραχίονες ή στις παλάμες, θα πει ότι ο δίθεν αυτόχειρας έβαλε τα χέρια του μπροστά για να προστατευτεί τη στιγμή που ακουμπούσε στη γη. Ναι, αλλά μην ξεχνάτε ότι εδώ έχουμε την περίπτωση να σου πέφτει σκόπιμα για να πεθάνει. Αυτό δεν έχει καμία σημασία. Δυστυχώς για σας η Δεσποινής έχει δίκιο. Σύμφωνα με την ιατροδικαστή, στο ιοειδές οστό διαπιστώθηκε ανώμαλη παρυφή. Η παρυφή αυτή υποδηλεί άσκηση βίας και κάκωση. Εν ζωή. Και αυτό γιατί όταν κάποιος
ασκήσει βία σε ζώντα άνθρωπο, σπάζοντας το ιοειδές οστό, δημιουργείται ανώμαλη παρυφή λόγω της προσπάθειας που καταβάλει ο άνθρωπος να αντισταθεί στο θάνατο. Στην περίπτωση του Πινέλη και του Θανάση, η ανώμαλη παρυφή εντοπίστηκε στο σημείο όπου διαπιστώθηκε το έλλειμμα. Ωραίος συνήγορος είστε κι εσείς. Τι σχέση έχει η υπόθεση του Θανάση? Μα είστε τελείως τρελός. Σαφέστατα, ποιος σας το είπε? Το χειρότερο όμως είναι το άλλο. Η κλήση για το ασθενοφόρο έγινε από αυτό εδώ το γραφείο στις 12 παρά 2 λεπτά. Από την άλλη μεριά, όλοι οι δημοσιογράφοι που έτρεξαν στο πεζοδρόμιο δήλωσαν ότι ο Πινέλη έφτασε στις 12 και 3 λεπτά. Με λίγα λόγια, καλέσατε το ασθενοφόρο 5 λεπτά πριν πέσει ο αναρχικός από το παράθυρο. Μα συμβαίνει πολλές φορές να καλούμε ασθενοφόρα έτσι προληπτικά. Δεν ξέρει κανείς τι γίνεται, καμιά φορά το πετυχαίνει. Εξάλλου δεν μπορώ να καταλάβω για ποιο πράγμα μας κατηγορείτε. Μήπως είναι αντίκειμα να είναι κάποιος προνοητικός? Ελάτε τώρα. Για 3 λεπτά. Στην αστυνομία η πρόληψη είναι το πάνω. Όλα αυτά είναι προληπτικά μέτρα για να καλύψετε τα έσχη σας. Προσέξτε, δεσποινείς. Σας συμβουλεύω να προσέχετε τα λόγια σας. Είναι επικίνδυνο να μιλάτε έτσι. Με απειλείτε? Κάθε άλλο. Σας προειδοποιώ. Σε αυτό το τμήμα δεν κοιμόμαστε. Έχουμε μάτια και αυτιά παντού. Ναι, έχουμε μάτια και αυτιά παντού. Από χαφιέδες και ρουφιάνους, άλλο τίποτα. Τολμώ να σας αποκαλύψω πως έχουμε και στο κοινό μερικούς. Σκάσε! Τι μου λέτε, κύριε Αστιφύλακα? Ούτε που το φανταζόμουν. Ναι, θέλετε να τους δείτε? Μαρίνα! Μάλιστα, κύριε. Νίκο! Γιώργο! Διαταγές σας, κύριε. Μην ανησυχείτε. Αυτοί που φωνάζουν είναι κομπάρσοι. Τους πληρώσαμε για να γελάνε στα αστεία με τις 30.000 ευρώ. Σας παρακαλώ, κύριε δικαστά. Ο δημοσιογράφος μας κατηγορεί για το θάνατο του αναρχικού. Δεν είναι ώρα για αστεία. Όχι, κύριε διοικητά. Η Δεσποινής με λέει για μια τρίτη εκδοχή. Και τι λέει αυτή η τρίτη εκδοχή? Λέει ότι κατά την τελευταία ανάκριση του αναρχικού, ένας από τους παριστάμενους, λίγα λεπτά πριν από τα μεσάνυχτα, έχασε την υπομονή του και έδωσε μια γερικοφτή στο λαιμό των λόγων αναρχικού. Ηρεμήστε, κύριε. Ο αναρχικός έμεινε μη παράλυτος. Η πλοντέ δυσκολευόταν να αναπνεύσει. Τότε κάποιος κάλεσε το ασθενοφόρο. Στο μεταξύ, στην προσπάθειά τους οι παρευρισκόμενοι να τον συνεφέρουν, άνοιξαν το παράθυρο και έβαλαν τον αναρχικό στο περβάζι. Μήπως και τον συνεφέρει ο δροσερός αέρας της νύχτας. Έτσι ακριβώς. Μα τρελαθήκατε. Αμέ! 16 φορές, κύριε διοικητά. Πρέπει να παραδεχτείτε ότι αν δεχτούμε την εκδοχή αυτή, δεν λευκαίνουμε ένα σωρό μυστήρια. Γιατί κληθήκε εκ των προτέρων τελικά το ασθενοφόρο, γιατί ο αναρχικός διέγραψε μια τροχιά σαν να ήταν ήδη νεκρός, και ακόμα γιατί ο δημόσιος κατήγορος μεταχειρίστηκε έναν περίεργο όρο στην τελική του έκθεση. Τι όρο, μιλήστε καθαρά σας παρακαλώ. Αρκετά ζαλισμένος είμαι με τα δικά μου. Ο δημόσιος κατήγορος γράφει ότι ο θάνατος του αναρχικού θα πρέπει να θεωρηθεί τυχαίος θάνατος. Προσέξτε καλά. Μιλά για τύχη και όχι για αυτοκτονία, όπως λέτε εσείς. Δεν σας φαίνεται ότι δώσατε πολύ αέρα στο φελέκι? Τώρα μας τρίμωξε για τα καλά. Αφήστε με να κάνω τη δουλειά μου, σας παρακαλώ. Δεσποινής, εγώ θα σας αποδείξω ότι η τελευταία αυτή τροχή είναι τελείως αναξιόπιστη. Ένα τυχαίο γεγονός, μια νύχτα με αστέρια, που βρέθηκε αναρχικός σε λάθος μπάτσου χέρι. Ένα τυχαίο γεγονός, μια νύχτα με αστέρια, που βρέθηκε αναρχικός σε λάθος μπάτσου χέρια. Κι απ' τα ανοιχτό παράθυρο έπεσε μοναχός του, γιατί πολλοί τον τρέλανε, ο άλλος σε αυτός του. Μήπως ήτανε γερός και ήταν μεθυσμένος, μήπως ήτανε
τυχαίο γεγονός, μια νύχτα με αστέρια που βρέθηκε αναρχικός σε λάθος μπάτσου χέρια κι απ' τα ανοιχτό παράθυρο έπεσε μοναχός του γιατί πολύ τον τρέλανε ο άλλος εαυτός του. Υπάρχει ένας θάνατος, ένας τυχαίος φόνος που επαναλαμβάνεται στα μάτια μου μπροστά. Απέναντι στο άδικο κανείς μη μένει μόνος, δεν φτιάχτηκαν οι άνθρωποι να ζουνε χωριστά. Ένα τυχαίο γεγονός, μια νύχτα με αστέρια που βρέθηκε αναρχικός σε λάθος μπάτσου χέρια κι απ' το παράθυρο έπεσε μοναχός του γιατί πολύ τον τρέλανε ο άλλος εαυτός του. Είναι θέλημα Θεού, ό,τι και να συμβαίνει. Ό,τι ξεπίσω μας κρατά, ό,τι μπροστά πηγαίνει. Αν είναι λοιπόν Χριστό, αν το λένε Βαγγέλη, στην Κύπρο Θανάσης, στο έργο Πινέλη. Ένα τυχαίο γεγονός, μια νύχτα με αστέρια που βρέθηκε αναρχικός σε λάθος μπάτσου χέρια κι απ' τα ανοιχτό παράθυρο έπεσε μοναχός του γιατί πολύ τον τρέλανε ο άλλος εαυτός του. Περάστε, αστυνόμε Μπερτότσο. Ήθελα να σας αφήσω αυτό εδώ. Τι είναι αυτό, μια βόμβα. Ίδια με αυτή που εξαράγει στην τράπεζα. Συγγνώμη, τι? Μην ανησυχείτε, Δεσποινής. Την έχουμε αποσυνδέσει. Μπράβο, αφήστε την εκεί. Και έλα, δώστε τα χέρια με τον συνάδελφο, συμφιλωθείτε, άντε. Γιατί με χτύπησε, κύριε διοικητά? Γιατί τα βάλε μαζί μου, γιατί μου βούλωσε το μάτι? Δεν τα ξέρετε, για την πορδί. Για πορδί! Σταματήστε σας παρακαλώ, έχουμε και ξένους εδώ. Ακριβώς. Κύριε διοικητά, οφείλω να καταλάβω ότι τον έπιασε. Μπήκε μέσα και πριν μου πει κάμια καλησπέρα μπαμ. Μια καλησπέρα θα μπορείς να την πεις. Δίκα έχει. Να βλέπετε. Συγγνώμη, εσείς μου φαίνεστε γνωστός. Είναι γιατί φοράμε και οι δύο πανί στο μάτι. Επιτρέψτε μου να συστηθώ. Λοχαγός Μαρκαντώνιο Μπάτσι Πιτσίνη, του συντερπών. Πιτσίνη, μα όχι. Εγώ το γνωρίζω λοχαγό Πιτσίνη. Όχι, δεν το γνωρίζετε. Το γνωρίζω. Αστείευεστε. Όχι, δεν το γνωρίζεις. Εσύ δεν δικαιώσαι να μου μιλάς. Σταμάτα. Μα αφού τα είμαστε τι. Αφού σου λένε σταμάτα. Τι τρέχει. Αυτός. Μπερτότσο, κύριε Μπερτότσο. Θέλω να σας συστήσω τη Δεσποινίδα Φελέτη, δημοσιογράφο. Τα λάβατε τώρα. Φέρω πολύ Δεσποινής. Αστυνόμος Μπερτότσο. Όχι, δεν κατάλαβα. Δεν χρειάζεται. Βλέπετε, κύριε διοικητά. Βλέπετε αυτό σας είπα. Συγγνώμη, μα τι τρόποι είναι αυτοί? Συγχωρείτε, ήταν τυχαίο. Όχι. Αυτός δεν είναι ένα πιτσίνι. Φυσικά και δεν είναι. Σοκάστε τώρα. Α, έτσι. Και ποιος είναι? Αν με επιτρέπει ο αστυνόμος Μπερτότσος, διευθυντής της Ιντερπόλ. Μα τι κάνετε εκεί? Αφήστε σας παρακαλώ το κουτί κάτω, είναι επικίνδυνο. Αφήστε με ήσυχο. Είμαι της Ιντερπόλ. Μα στα αλήθεια, ξέρετε και από βόμβες. Μέχρι και τον εαυτό μου έπεισε. Κι εγώ πιστικά. Μπράβο. Με συγχωρείτε, ήταν τυχαίο. Όλα τυχαία σε αυτό το έργο. Η τύχη μου μέσα. Όμως, εγώ το γνωρίζω αυτό. Τώρα θα του σκίσω το πανί. Μην ανησυχείς. Τώρα θα κάνει ένα κόλπο και θα τα γυρίσει. Τον έμαθα, θα είναι ιδιοφυΐα. Λάθηκες. Αυτός είναι τρελός. Τρελός. Ο τρελός μάλιστα αυτός είναι. Κύριε διοικητά, το γνωρίζω ποιος είναι αυτός. Κρατήστε το για τον εαυτό σας, κύριε Μπερτότσο. Μην το διαλαλείτε. Κλείσουμε ότι το γνωρίζω ποιος είναι αυτός. Δεν είναι λόγος. Είναι μεταμφιεσμένος. Για καινούργια μας φωνές. Μόνο μη σ' ακούσει δημοσιογράφος. Αν είναι τρελός πάλαβος, δεν καταλαβαίνεις. Τρελός και παλαβός είσαι εσύ. Σιωπά και άσε με να ακούσω τι λένε. Να το είδατε, έχει μάτι. Τρελάθηκες, σίγουρα έχει. Γιατί να μην έχει. Τότε γιατί φορούσε το πανί, αφού έχει μάτι. Και εσύ έχεις μάτι κατά από τον επίδεσμο. Ησύχασε. Και θα σου εξηγήσω αργότερα. Αλήθεια, κύριε Λοχαγέ. Φορούσατε πανί χωρίς να έχετε πρόβλημα με τα μάτια σας. Είναι προνόμιο σε αυτή τη χώρα να κάνει κανείς τα στραβά μάτια. Ιδίως όταν πρόκειται να ξεσπάσει ένα σκάνδαλο και
Τρέχει κυβέρνηση με την αστυνομία να το καλύψει. Η δικαιοσύνη λοιπόν κάνει όντως τα στραβά μάτια. Και η αστυνομία συγκαλύπτει σκάνδαλο ορκής. Πείτε μου σας παρακαλώ την άποψή σας και για το σκάνδαλο στην περιοχή της Ποταμιάς που ήταν ανέκαθεν στα αγροδρόμια του Εμπορίου. Α, ναι, μεγάλο σκάνδαλο. Αποκλείστηκε από την αστυνομία εκ πρώτης όψεως η εγκληματική ενέργεια. Και επειδή στην αστυνομία μας έχουμε τεράστια γκάμα από εκδοχές. Σε μια δεύτερη εκδοχή διαπιστώθηκε πως ο θάνατος του 24χρονου Λουδοπού επήλθε από εγκληματική ενέργεια. Είμαστε σε αναμονή για την τρίτη εκδοχή. Στέχετε κι εσείς μεγάλα σκάνδαλα στην πλάτη σας, κύριε Λοχαγέ. Το Μαρί, για παράδειγμα. Α, ναι, άλλο μεγάλο του σκάνδαλο. Συλλήψεις υψηλά εσταμένων της εθνοφρουράς. Δίκες, αρετήσεις και, στο τέλος, ποιος την πλήρωσε, ο λιγότερο ένοχος. Και στη φυλακή του αρνήθηκαν ακόμη και το δικαίωμα αυλισμού. Όχι, Λοχαγέ. Τα βρίσκω αβάσιμα αυτά που λέτε. Οι πολίτες θα χάσουν την εμπιστοσύνη τους προς την αστυνομία και θα επικρατήσει η απόλυτη αναρχία. Αυτή τη φορά δεν συμφωνώ μαζί σας. Εγώ από την άλλη, πιστεύω πως όταν ένα τέτοιο σκάνδαλο ξεσκεπάζεται, ξυψώνεται η αστυνομία και ο πολίτης νιώθει ότι ζει σε μια κοινωνία πιο δίκαιη. Μα φυσικά, ζητάει ο λαός αληθινή δικαιοσύνη. Ξεσκεπάζεται ένα σκάνδαλο ανώδυνο για μας για να σκεπάζεται ένα δικό μας. Και πάει λέγοντας. Ξέρετε ποιο μου θυμίζετε? Εκείνον τον γενικό ελεκτή που κατηγορήθηκε για σύβριση της δικαιοσύνης επειδή ξεσκέπαζε σκάνδαλα. Σκάνδαλα που βόλευαν μερικούς και ξεβόλευαν άλλους. Όχι, αυτός είναι χειρότερος, θεότρελος. Αυτό σας λέω και μία ώρα τώρα. Βλέπετε, τον μέσο πολίτη δεν τον νοιάζει να εξαφανιστούν οι βρωμιές. Όχι. Το αρκεί να ξεσκεπάζεται το σκάνδαλο. Αυτή είναι για εκείνον η αληθινή ελευθερία. Ζει σε μια φυλακή και τι να σκέφτεται πώς θα βγει από αυτήν, σκέφτεται πώς θα διακοσμήσει τα κάγκελά της. Αλληλούια. Όχι, θα αποδείξω την ίσθια Μαρής. Ποτέ δεν ήταν αναπήρος, ούτε και λοχαγός. Και ποιος είναι τότε? Είναι απλούστατο ένας, με συγχωρείτε δεσποινής, αλλά το ζητάνε στο τηλέφωνο. Αλλά σε όλα εννοείται. Δεν καταλαβαίνεις ότι πρέπει να το κρατήσουμε μυστικό. Αν η δημοσιογράφος καταλάβει τίποτα για την έρευνα, χαθήκαμε. Έρευνα. Μίλα στο τηλέφωνο. Ναι. Παρακαλώ, ποιος είναι? Αχ, τι απρόσμενη ανατροπή. Κύριε διοικητά, μην ανησυχείτε. Ο λοχαγός, δηλαδή ο πρώην λοχαγός, μου τα είπε όλα. Τι σας είπε δηλαδή? Μου είπε ποιος είναι. Σας είπε! Μάλιστα. Δεν μπορούσα πια να λέω ψέματα. Εξάλλου, κάτι είχε καταλάβει και η ίδια. Τι βάλατε τουλάχιστον να υποσχεθεί ότι δεν θα γράψει τίποτα στο περιοδικό της? Μα τι λέτε. Φυσικά και θα γράψω. Να το. Στην αστυνομική διεύθυνση συνάντησα έναν επίσκοπο με πολιτικά. Επίσκοπο! Με συγχωρείτε που δεν σας το είπα μέχρι τώρα. Και τον επίσκοπο τώρα έχει, δεν πρέπει να τον πιστέψετε τώρα. Σκάσε πια, μας έπαιξες κυριολεκτικά. Επιτρέψτε μου να συστηθώ. Μητροπολίτης Θαμασού και ορεινής Ισαΐας. Επίσκοπος της αυτοκέφαλης εκκλησίας της Κύπρου. Σε συνεργασία με την αστυνομία Κύπρου. Συνεργασία με την αστυνομία Κύπρου. Αμήν. Η ισχύς εν τη ενώση. Μετά το ηθικό και σεξουαλικό σκάνδαλο με την υπεξαίρεση χρημάτων από τους πιστούς, καταλαβαίνετε ρε χρέ! Όχι, το παράκανε πια. Άκου επίσκοπος. Το ξέρουμε ότι τα κάνει όλα ψέματα. Τα κάνει όμως για να μας σώσει. Κατάλαβες. Για να μας σώσει. Τι τώρα το ρίξαμε στη σωτηρία της ψυχής. Βούλωσε και φύλλα του το χέρι. Θα του φιλήσω το χέρι. Άχι, αρνούμε. Είναι το ρίχνει και πέρα διαδέσιμα. Το σκάλος αυτός! Μα τι τον έπιασε το φουκαρά. Κρίσιθαρο. Κρατήστε τον. Θα του κάνει σίγουρα καλό. Άισμε. Καταπραγητική ένεση για εσωτερικούς, ευλογημένη από τον πατέρα Νεκτάριο. Αχ, τη Μάτζη. Ενημερωμένο σας βρίσκω. Έμεινε λίγο ακόμα. Θέλετε κι εσείς. Γνωρίζετε δεσποινείς πως ο Γρηγόριος ο Μέγας, όταν τον εκλέξανε Πάπα και ανακάλυψε πως προσπαθούσαν να καλύψουν σκάνδαλα, οργίστηκε και είπε «Nolimus aut velimus, omnibus centipus, justitia mut veritatem». Με συγχωρείτε σεβασμιότατε, δε. Αλλά με κόψανε 3 φορές στα λατινικά. Μάλιστα. Η Κασάνδρα σου έκανε. Μάλιστα. Συγγνώμη να σας το μεταφράσω.
Εμένα με συμπαθούσε. Είτε το θέλετε είτε όχι, εγώ θα επιβάλλω αλήθεια και δικαιοσύνη σε όλους τους ανθρώπους. Να κάνω τα αδύνατα δυνατά, ώστε να ξεσκεπάζονται όσο γίνεται τα σκάνδαλα. Μη φοβάστε. Το να ξεσκεπάζουμε τα σκάνδαλα δεν σημαίνει ότι φύγουμε την εξουσία. Απέναντίας, τα σκάνδαλα είναι καλοδεχούμενα, γιατί επάνω τους στρίζεται μακροπρόθεσμα το κράτος. Γνώσιμο. Μπορείτε να μην το γράψετε όλο αυτό στο σημειωματάριο. Τι κάνετε! Σκίσατε τη φωτογραφία του πρώην Προέδρου. Μα δεν ξέρετε ότι είναι αδίκημα. Τι σας έπιασε! Μα κύριε, αφήγη ξεφύγει, λέμε. Ίσως να έχετε δίκιο ότι το έχει παρακάνει με τα τασάκια. Αλλά και να σκίσετε τη φωτογραφία του. Ντροπή σας. Με άλλα λόγια, το σκάνδαλο, και όταν ακόμα δεν υπάρχει, πρέπει να το επινοούμε. Είναι ένα μέσο που βοηθάει στη διατήρηση της εξουσίας. Γιατί σαλαφρώνει τους καταπιεσμένους. Ακριβώς. Εσείς, οι ανεξάρτητοι δημοσιογράφοι, είστε οι άξιερείς της σκανδαλοθυρίας. Άξι. Και τότε γιατί η κυβέρνηση μανιάζει. Και πασχεί σαν παλαβή να μπαλώσει τα σκάνδαλα που ξεσκεπάζουμε. Το ότι η διαφθορά έχει παρισφρήσει πλέον σχεδόν σε όλους τους θεσμούς δεν είναι είδηση. Για την ακρίβεια, έχουμε αποκτηνωθεί σε τέτοιο βαθμό που συνυπάρχουμε μαζί της ως ξενιστές. Στο βίντεο που κυκλοφόρησε με τίτλο This is Cyprus, φαίνεται καθαρά πώς δουλεύει ένα σάπιο και διεφθαρμένο σύστημα προς όφελος των λίγων και εκλεκτών και εις βάρος του κυπριακού λαού, που έγινε για ακόμη μια φορά ο περίγελος της Ευρώπης. Και τι σκεφτόταν ο λαός? Ναι, υπάρχει σαπίλα, αλλά ξεσκεπάζεται. Τώρα εμείς κολυμπάμε μέσα στη σαπίλα και την πίνουμε κιόλας. Στην υγεία μας, βρε, παιδιά! Μήπως είναι λίγο προπαγανδιστικός κατά του κράτους ο επίσκοπος? Να δεις που ενώ πρώτα δίνει δικαιοσύνη στη δημοσιογράφο, ύστερα θα τη στριμώξει. Αποτέλεσμα, ανικανότητα και ευθυνοφοβία στη διοίκηση της αστυνομίας και της δικαιοσύνης. Δεν υπάρχει μεγαλύτερος κοινός παρονομαστής από τη βλακεία των ανδρών, ειδικά όταν αυτοί οι άντρες έχουν δύναμη. Η ισχύς των ανδρών εν τη ενώση τους. Αυτός θα μας δώσει δίκιο και ύστερα μας στριμώξει, Πότε θα μπει πάτσι, γουρούνια, Εννοείται ότι το σκάνδαλο είναι η τροφή της αντίδρασης. Όχι, το σκάνδαλο είναι το αντίδοτο στο χειρότερο δηλητήριο. Δηλαδή, στη συνειδητοποίηση του κόσμου. Πράγματι, μήπως η κυπριακή κυβέρνηση επέβαλε ποτέ λογοκρισία για να μην μαθεί ο κόσμος για τις μίζες από τα χρυσά διαβατήρια ή για τη ληστεία που διέπραξαν μέρα μεσημέρι το 2013 από τις καταθέσεις του κόσμου? Ποτέ. Μια εφημερίδα μάλιστα της Νέας Υόρκης κυκλοφόρησε με κύριο τίτλο «Η μεγαλύτερη ληστεία που διαπράχθηκε ποτέ με την ανοχή της κυπριακής κυβέρνησης». Ναι, το θυμάμαι. Η δήλωση του τότε Προέδρου της Δημοκρατίας είναι ότι του έβαλαν το πιστόλι στον πρόταφο. Και πού νομίζετε ότι ξεχύθηκε ο κόσμος για να διαμαρτυρηθεί? Που αλλού στο καρναβάλι. Τρικουβερτογλέντι πάνω από τα κόκκαλα του κυπριακού λαού και η ησυχία των καταθέσεών τους που έκαναν φτερά. Μάλιστα. Λέει ότι όσο πιο πολύ βυθίζεται στα σκατά ο λαός, τόσο πιο πολύ το απολαμβάνει. Το χαίρεται. Βεβαίως. Γιατί βυθίζονται στα δικά τους σκατά. Τα δικά μας σκατά δεν μας αδειάζουν ποτέ. Εμάς δεν μας αδειάζουν ούτε τα σκατά της κυβέρνησης. Κυπριακή πατέντα. Κι όμως, πότε το κράτος δεν είχε πιο αμέριστη υποστήριξη από όσο σήμερα. Όλοι είναι έτοιμοι να κατέβουν στους δρόμους και να δώσουν ένα μαθηματάκι στους αναρχικούς, μαύρους πεντιβεράδες, ξένους εργάτες που απειλούν να ανατρέψουν το ήρεμο καθεστώς της μπανανίας μας, που κλέβουν τις δουλειές μας. Σε αυτό το σημείο μας δίνει δίκαιο. Αρχίζω να έχω μια μικρή αμφιβολία. Ψηλά τα χέρια όλοι! Κουμπιστόλι στο Αγιώς, σφυροκολό! Τι είναι αυτά, Μπερτότσο, τρελάθηκες? Ψηλά τα χέρια είπα! Στο ειδοποιώ ότι έχω χάσει την υπομονή μου! Θεία μου! Ησυχάστε κύριε Μπερτότσο! Θα είστε εσείς κύριε διοικητά. Αστιφύλαξ! Θέσατε τους όλους στην κρεμάστα! Με κοιτάτε έτσι. Αυτός είναι ο μοναδικός τρόπος για να με ακούσετε.
Δεσποινίδα. Και τότε αυτός μετά. Εσύ τώρα, άτιμη Ιούδα, θα μου κάνεις τη χαρή να πεις στο άτιμο ποιος πραγματικά είσαι. Αντί, σε έφαγα, κατάλαβες. Κατάλαβα. Φοβάμαι όμως ότι αν τα πω έτσι προφορικά θα με πιστέψουν όταν καλύτερα να δουν τα χαρτιά του φρενοκομείου. Φρενοκομείου! Μην κάνεις καμιά χαζοβάρα, αλλιώς έφαγα. Να τα. Ορίστε κυρίες και κύριοι, κοιτάξτε τα για να πιστείτε. Όχι. Στέλιος Σάββα, καθηγητής σχεδίου, εγκλείστηκε σε ψυχιατρικό ίδρυμα. Παρανοϊκός, μα αυτός είναι τρελός. Αυτό σας λέω και μια ώρα τώρα. Τα γύρισε όλα. Δημόσιο ψυχιατρίο θαλάσσας, Λεμεσούργιο, πολύ Δαφνή. Είμαστε ένα βήμα πριν από το Δαφνί. Κάσε! Δεκαπέντε ηλεκτροσόκ, 20ημερη απομόνωση, 3 κρίσεις καταστροφικής μανίας. Πυρομανής, 10 εμπρισμοί. Ώστε είναι και εμπριστής και πλαστογράφος. Απατεώνας ηθοποιός. Θα σε χώσω μέσα. Υποδείχθηκε στον ιερέα και το δικαστικό. Δεν θα το έκανα αυτό στη θέση σας. Σας είπα, είναι τρελός με πατέντα. Κυπριακή πατέντα της σκάτα. Κρίμα. Και είχα φτιάξει το μυαλό με ένα θαυμάσιο άρθρο. Μου τα χαλάσατε τώρα. Λύσε με για να το χαλάσω εγώ αυτόν. Βγάλε μου σε παρακαλώ τις υπέρεδες Μπερτότσο. Μπράβο. Ύστερα να χαλάσεις εσύ την καριέρα σου. Το κακούργο το κάνει ότι δίθεν ήρθε για έρευνα. Όσο σκέφτομαι ότι παρολίγο πήγα να πηδήξω. Στην ηλικία σας μόνο με ρεχαπάκι, κύριε Δικητά. Και αυτό δεν είναι τίποτα συγκριτικά με αυτό που θα πάθετε τώρα. Για προσέξτε. Μην κάνεις καμιά χαζομάρα. Τι είναι αυτό πάλι. Με τρελός, μάχη ανόητος. Μέτρα τα λόγια συμπερτώσω και πέτα κάτω το πιστόλι. Αλλιώς βάζω το δάχτυλο εδώ και ψαφάνω όλη τη ώρα κύτταρα. Κατάλαβες. Θεέ μου. Σας παρακαλώ κύριε τρελέ. Μην το πιστεύεις. Μπερτότσο, η μπόμπα δεν έχει μηχανισμό. Έχει. Μπερτότσο, παιδί μου, εσύ που κάτι καταλαβαίνεις από αυτά. Αν και είσαι βλάκας. Για δες, είναι αυτό το μηχανισμό. Πού το βρήκες. Τον είχα εδώ μέσα. Εδώ μέσα έχει τα πάντα. Έχει και ένα μαγνητόφωνο όπου έχω καταγράψει όλους τους διαλόγους μας από την ώρα που μπήκα εδώ μέσα. Και τι σκοπεύετε να κάνετε. Θα το στείλω παντού. Στα κόμματα, στις εφημερίδες, στα υπουργεία. Αυτό καθάνε βόμβα. Όχι, δεν μπορείτε να κάνετε κάτι τέτοιο. Ξέρετε πολύ καλά ότι όλα όσα είπαμε. Τα είπαμε υπό το κράτος ταραχής. Μας είχε αναστατώσει ένας ψεύτικος δικαστής. Και τι με νοιάζει εμένα, σημασία έχει να ξεσπάσει το σκάνδαλο. Νόλιμου South Valley. Σημασία έχει να μπορέσει επιτέλους ο κυπριακός λαός να βροντοφωνάξει. Είναι αλήθεια ότι είμαστε με τα σκατά στο λαιμό. Γι' αυτό και περπατάμε το κεφάλι ψηλά. Θεέ μου, πόσο μπλε ξοδεύεις για να το βουλώνουμε. Ότι του φανεί, του λόλο στεφανεί. Λαλαλαλαλαλαλαλαλα. Σας παρακαλώ που συνδέσετε αυτή την κομπά. Όχι, αυτή θα μείνει εδώ όπως είναι. Θα μπορέσει να σας κρατήσει ακίνητους, ώσπου να προλάβει. Αν έστω και να σας κουνηθεί ή φωνάξει βοήθεια, θα την αχτούν όλα στον αέρα, καταλάβατε. Όπα. Τι τρέχει. Ποιος έσβησε το φως. Όχι αστεία, μη, βοήθεια! Ο τρελός θα πρέπει να πέταξε την βόμβα έξω. Γρήγορα, μα ανάψτε το φως. Πρέπει να τα διακοπεί ρεύματος. Μπερτότσο, εσύ είσαι κοντά στο διακόπτη, δοκίμασε. Μα τι έγινε. Ο τρελός ξέφυγε. Ναι, θα βγει για έξω. Μα η πόρτα είναι κλειδωμένη. Μήπως από το παράθυρο. Α, κοιτάξτε, κοιτάξτε. Έχω τόσο λεπτό κακό. Το χειροκροτεί από μόνη της. Μα είσαστε κομψότατοι, δεσποινής φυλακή. Είστε τυχεροί. Εμείς δυστυχώς τα κλειδιά έβγαιναν στη τσέπη του τρελού. Γρήγορα πηγαίνετε στο παράθυρο να δείτε τι έγινε. Είναι πολλής κόσμος. Έχει μαζευτεί γύρω από το φουκαρά. Μα είναι τραγικό. Πώς έγινε αυτό. Κύριε Δικητά, έχετε κάτι να δηλώσετε. Ο κύριος Διοικητής δεν ήταν εδώ. Αλήθεια λέει, δεν ήταν εδώ. Ρωτώ τον κύριο Δικητή. Μήπως έχετε κάτι να δηλώσετε. Όχι. Με έχουν συγκαλύψει. Καλύψει, ήθελα να πω. Δεν ήμουν εδώ. Πώς είπατε, αφού ήσασταν εδώ. Δεμένο με τις χειροπέδες. Ναι, έχετε δίκιο. Είμαι ζαλισμένος. Κουράστηκα. Κανείς σας ούλουσα. Πώς κάνει εκεί το πράγμα. Είσαστε κι εσείς δεσποινής μάρτυρας αυτών που έγιναν.
Εμείς δεν ευθυνόμαστε καθόλου για το πέσιμο του τρελού. Φυσικά. Αφού ήσασταν δεμένοι. Θα πρέπει μάλλον να αναθεωρήσω τις απόψεις μου και για το πέσιμο του αναρχικού. Όλοι κάνουμε λάθη. Πιστεύω ότι στην περίπτωση αυτή η πράξη εδώ οφείλεται σε μια ξαφνική φοβία του σκοταδιού. Ο τρελός τρόμαξε από το σκοτάδι. Μοναδική πηγή φωτός ήταν το παράθυρο. Όρμησε λοιπόν ο τρελός κατά το φως και έπεσε. Έπεσε. Ναι, έπεσε. Έτσι έγινε. Το δίχως άλλο. Έχω αμέσως στο περιοδικό μου να δώσω την είδηση. Φυσικά, προέχει δουλειά. Να σας ξαναδούμε. Χάρηκα πολύ για την γνωριμία. Αν μας χρειαστείτε ποτέ είμαστε πάντα στη διάθεσή σας. Επανειδή Δεσποινής. Ευχαριστώ για όλα. Θα ξαναειδωθούμε. Συγγνώμη. Εδώ είναι το γραφείο του αστυνόμου του πρώτου τμήματος πολιτικών υποθέσεων. Πάλι εσύ! Αδέκραπο τσακίστηκε! Κράτος είσαι 7 ψυχός! Φόρεσε μια ψεύτικη γενιάτα, έβαλε και μια ψεύτικη κοιλιά. Σου ξεριζώ στο τη γενιάδα, τρίχο και θα σου τη δώσω να τη φας. Για όνομα του Θεού, τι καμώματα είναι αυτά! Δεν είναι ψευτική. Έχω το σκαφίρεψε καλά μια τις τρίχες. Κοιλιά του, είναι αληθινή! Συγχωρέστε μας κύριε, αλλά σας περάσατε για κάποιον άλλο που μοιάζετε τόσο πολύ. Χωρίστε μας. Τι συμπεριφορά είναι αυτή? Το συνηθίζετε να ξεριζώνετε τα γένια και να τσιμπάτε την κοιλιά όλων των δικαστικών που έρχονται για έρευνα? Δικαστικό Για έρευνα! Είστε δικαστικός? Φυσικά. Γιατί ταράζεστε έτσι? Δικαστικός Αντώνιο Καρασίντη του Ανωτάτου Συμβουλίου. Βρίσκομαι εδώ για μια έρευνα σχετικά με το θάνατο του αναρχικού. Σας πειράζει να αρχίσουμε αμέσως? Πολύ απλητική για αυτούς που έχουν την εξουσία. Πολύ απλά θάβεται. Και στη θέση της μας δίνουν ψέματα. Τόσο καλοσυσκευασμένα, τόσο πιστικά, που σχεδόν τους ευχαριστούμε που μας επιτρέπουν να τα πιστεύουμε. Δικαιοσύνη, όχι φίλοι μου. Η δικαιοσύνη είναι σαν την αυλαία του θεάτρου. Κρύβει το χάος πίσω της. Είναι εκεί για να σας καθησυχάσει, να σας κρατήσει ήρεμους. Ενώ η σκηνή καίγεται και οι ηθοποιοί τρέχουν για τις εξόδους. Στείνουμε θέατρα και να χαλνούμε όπου σταθούμε και όπου βρεθούμε. Στείνουμε θέατρα και σκηνικά, όμως η μοίρα μας πάντα νικά. Και τα σαρώνει και μας σαρώνει. Και τους θεατρίνους και τα θεατρώνει. Υποβολέα και μουσικούς. Στους 5 ανέμους τους βιαστικούς. Που έγινε κραυγές και επιφωνήματα και χαραυγές ρηγμένα ανάκατα μαζί με εμάς. Πες μου, πού πάμε? Πες μου, πού πας? Ανά από το δέρμα μας. Γυμνά τα λέμε. Γυμνά για αέρα. Στεγνά στην κάψα. Πότε μας γέννησαν, πότε μας τάψαν. Μες στην καρδιά μας ένα σφουγγάρι. Στο δρόμο σέρνεται και στο μπαζάρι, πίνοντας το αίμα και τη χολή και του Θεασάρχη και του θεάτρου.
Καλησπέρα σε όλους. Θα ήθελα να ευχαριστήσω όλα τα άτομα, δεν ξέρω τα ονόματά τους, και τα παιδιά εδώ και τους διοργανωτές, τον κύριο Χειμώνα από εδώ, ναι, και εσάς όλους εδώ που ήρθατε. Εκείνο που θέλω να σας πω, θέλω να ξέρετε όταν είσαστε σίγουροι ότι έχετε δίκιο να μην το αφήνετε. Να μην το αφήνετε. Γιατί όταν το σιωπάτε σημαίνει ότι το αποδέχεστε και δίνετε την ευκαιρία να προχωρούν τα κακά. Η σιωπή σημαίνει ότι είναι η ανοχή και ότι το αποδέχεστε. Δεν πρέπει. Στο εξωτερικό που πάω, ιδίως στην Αυστραλία, βλέπεις παντού ταμπέλες που λένε, γράφει «If you see something, say something». Εδώ στην Κύπρο, δυστυχώς, λένε «If you see something, σιώπα». Μη μιλάς. Κρύψε να περάσουμε, όπως λέμε εδώ. Δεν γίνεται. Γιατί σήμερα, εχθές ήταν άλλος, σήμερα είμαι εγώ, αύριο θα είναι κάποιος άλλος. Δίνουμε την ευκαιρία σε αυτούς που έχουν τον τρόπο και τη δύναμη να τα σιωπούν και να προχωρούν. Δεν είναι ωραίο πράγμα αυτό. Διότι τι πατρίδα θα παραδώσουμε στα παιδιά μας. Ο Θανάσης ήταν ένα παιδί που μεγάλωσε μέσα με αρχαίες αξίες, μέσα στην εκκλησία, μέσα στο ελληνικό περιβάλλον και μια ζωή, όλη του τη ζωή, γιατί ερχόμασταν εδώ συχνά για διακοπές από την Αυστραλία, του άρεσε πάρα πολύ, όπως και τα άλλα μου τα παιδιά, και περίμενε πότε να τελειώσει τις σπουδές του και να γυρίσουμε. Γυρίσαμε πίσω και έκανε πάρα πολλά, είχε τα όνειρα του όλα, τελείωσε αρχιτέκτονας και βιάστηκε να πάει στο στρατό για να φύγει ο στρατός από τη μέση και να πραγματοποιήσει τα όνειρα του που είχε κάνει από την Αυστραλία. Ήταν το όνειρό του να ανοίξει ένα γραφείο δικό του και διάλεξε μάλιστα το καλύτερο δωμάτιο εκεί στο σπίτι μας που έχει την πανοραμική θέα και βιάστηκε να πάει στο στρατό. Δυστυχώς όμως δεν τον αφήσα να πραγματοποιήσει τα όνειρά του. Το φώναζα από την πρώτη στιγμή και θέλω να σας πω ότι ο Θεός που με αξίωσε και έφτασα εκεί και είδα το παιδί μου ξαπλωμένο, ανάσκελα, χωρίς έναν εξωτερικό γδάρσιμο και κάποια μέτρα μακριά από την κάθετο της γέφυρας είχαμε πάει εμείς οι γονείς και κατεβάσαμε μία τσάντα με πέτρες, με σκηνή για να δούμε εάν έπεφτε, όπως μας είπανε, πού ακριβώς θα έπεφτε. Ήτανε πολύ πιο μακριά από εκεί που έπρεπε να βρισκόταν εάν έπεφτε το παιδί. Αλλά ποιος ο λόγος να πέσει και ποιος ξέρει καλύτερα το παιδί το δικό μου από μένα. Τους έφωναζα, δεν είχε κανένα λόγο να το πράξει αυτό. Και φεύγοντας από το σπίτι, ετοιμασμένος, ετοίμαζε την τσάντα του να πάει στο στρατό, διότι είχε διανυκτέρευση και την ετοίμασε ο ίδιος και ξεκίνησε να πάει. Πώς βρέθηκε αλλού? Ένα παιδί που ετοιμάζεται να πάει στο στρατό στη μονάδα του δεν βρέθηκε αλλού έτσι απλά. Είναι πάρα πολλά. Νομίζω ότι είναι γνωστά, να μην τα επαναλαμβάνω, γιατί δεν ξέρω
Δεν θέλω να σας κάνω να ανησυχάτε, ιδίως τα νεαρά παιδιά εδώ που θα πάνε στο στρατό με τη βοήθεια του Θεού κάποια στιγμή. Θέλω να πω στα παιδιά ότι πρέπει να έχουν κάποιον φίλο που να τον εμπιστεύονται, είτε μάνα, είτε είναι πατέρας ή κάποιος στενός καλός φίλος, γιατί σήμερα πρέπει να προσέχουμε και τους φίλους μας, διότι δεν ξέρουμε ποιος είναι δίπλα μας και τι καπνοφουμάρι που λέμε. Θέλω να έχουν ένα φίλο που να τον εμπιστεύονται και να του λένε τα πάντα, ό,τι συμβαίνει. Ο Θανάσης ήταν 26 χρονών λεβέντης και του έλεγα να μιλήσει στους αξιωματικούς αυτά που μου έλεγε και μου λέει «Νόμα, μου λέει, δεν μπορώ να μιλήσω γιατί θα έχω τα αντίπεινα, έχει πολλούς κακούς». Και του είπα «Εντάξει, θα πάω εγώ να του μιλήσω» και μου λέει «Don't dare», μου λέει, «μην τολμήσεις, θέλεις να μου κάνουν κακό». Εάν τολμήσεις και πας και τους μιλήσεις, μου λέει, στους αξιωματικούς, θα με κόψουν έξω από το στρατόπεδο και να με κάνουν άχρηστο. Και αυτό ήταν. Σε 2 μέρες του κλείσανε το στόμα. Πού να ξέρα. Εάν το ήξερα και δεν μου είπε και λεπτομέρειες, τώρα τα βλέπω μέσα στις καταθέσεις, το ναυίο των βίων που βίωνε το παιδί μου. Το πόσα πέρασε. Και ερχόταν στο σπίτι και το έβλεπα και μου λέει «Mom, don't ask me». Όταν του έλεγα «Θανάση μου, τι έχεις», «Don't ask me», μου έλεγε. Αυτά έχω να πω. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και θέλω τα παιδιά εδώ, δεν θέλω να απογοητευτούν, να πάνε είναι λεβέντες, να έχουν κάποιον να μιλάνε για οτιδήποτε τους συμβαίνει. Για οτιδήποτε. Εγώ θα ήθελα, γιατί έχει πολύ καιρό που το σκεφτόμουν, να γίνει μια ομάδα, μια οργάνωση, να πω, τέλος πάντων, που να λέγεται το καταφύγιο του στρατιώτη. Δηλαδή, ό,τι συμβαίνει στο στρατό, ό,τι συμβαίνει στο παιδί που πάει στο στρατό, να μπορεί να αποταθεί κάπου, να πει το παράπονο του εμπιστευτικά. Διότι μπορεί να έχει και παιδιά που οι γονείς, τέλος πάντων, να μην έχουν το θάρρος να μιλήσουν στους γονείς. Να έχουν έναν τόπο και να μιλούν ανώνυμα. Ή να μπορούν να αποταθούν προσωπικώς ή με τηλέφωνο, κάπως έτσι. Νομίζω ήταν πολύ καλή ιδέα. Γιατί εάν υπήρχε κάτι έτσι, εγώ θα έτρεχα και να έλεγα το παράπονο μου για το παιδί μου και να το γλίτωνα. Ή το ίδιο το παιδί να μπορούσε να αποταθεί. Θα ήθελα πάρα πολύ να κάνω κάτι έτσι, αλλά βλέπετε, εκτός είχα και τον πόνο, τον αβάσταχτον πόνο, είχα το γιατί. Έχασα έναν παιδί που ήταν όπως τον Άγγελο, δεν ακούσαμε λέξη άσκημη από το στόμα του ποτέ μας, μα ποτέ. Και μου έλεγε πάντοτε, μα, ό,τι χρειαστείς, είμαι εδώ. Θα είμαι πάντα δίπλα σου, μου έλεγε. Λες και το πρόβλεπε. Δεν θέλω να κουράζεσαι, δεν θέλω να στενοχωριέσαι, μου έλεγε. Δεν ξέρω, ήταν έναν εξαιρετικότατο παιδί. Πανέξυπνο, αλλά όχι παμπώνυρο όμως. Ή δεν υπολόγιζε να δει την Κύπρο σε αυτή την κατάσταση. Ούτε και εμείς οι μεγάλοι. Έφυγα, ήμουνα 20, στα 21 μου έφυγα, παντρευτήκαμε με τον σύζυγό μου και φύγαμε για την Αυστραλία, δεν είχαμε παιδιά. Και μέχρι που να γυρίσουμε, ερχόμασταν διακοπές, αλλά δεν υπολογίζαμε το μέγεθος της καταστροφής που υπέστησε αυτός ο τόπος με τη σιωπή και την ανοχή. Στο εξωτερικό, να σας φέρω ένα παράδειγμα, το κακό ήταν οι απεργίες. Γιατί έκαναν απεργίες? Διότι όταν ένας προϊστάμενος έδινε παρέτηση σε κάποιον άτομο, οι άλλοι όλοι, και ήταν άδικο, οι άλλοι όλοι έκαναν απεργία μέχρι να τον πάρει πίσω. Δηλαδή στηρίζουν ο ένας τον άλλον. Εδώ πέρα δεν τους νοιάζει. Είναι όλοι αδιάφοροι. Και δεν θα πάω και πολύ μακριά, και τα παιδιά είναι πολύ άναρχα. Δεν έχουν, λες και δεν μεγάλωσαν με αρχές, ή με αξίες ή με γονείς, ή να πάρουν παραδείγματα. Να, χθες το βράδυ τι έγινε. Τι έγινε εκεί στην Αγία Φύλλα, στη γειτονιά μας. Φύγαμε από την Αγρυπνία, που ήμουν κάτω στην Αγρυπνία στη Μητρόπολη κάθε Παρασκευή βράδυ, και πηγαίνοντας στο σπίτι βλέπουμε εκεί αστυνομία, φωτιά, πράγματα, και βλέπω μέσα στα νέα. Αυτά τα παιδιά δεν έχουν γονείς. Αυτά τα παιδιά μεγάλωσαν μόνα τους έτσι και μεσάνυχτα να γυρνάνε στους δρόμους.
Αυτοί οι γονείς δεν νοιάζονται για τα παιδιά τους, που βρίσκονται, δεν τους ρωτάνε. Εμένα τα παιδιά μου όταν έφευγαν να πάνε κάπου, γυρνούσαν πίσω όταν δεν τους μίλαγα και ήξερα που θα πηγαίνανε, δεν θα μας πεις να προσέχομαι, δεν θα μας πεις αν συμβεί κάτι να σε πάρουμε τηλέφωνο. Αυτό ήτανε. Αλλά εδώ δεν ξέρω ρε παιδί μου, το κακό ξεκινά από το σπίτι. Αυτό έχω να πω μόνο. Θα πεις κάτι, θα πείτε κάτι, κάποιος από εσάς. Πριν να σκαρινυχτήσουμε, εκείνο που θα ήθελα να πω εγώ σαν καταληκτικό λόγο είναι ότι το θέατρο δεν είναι απλώς μια παράσταση την οποία πάμε να δούμε για να περάσει η ώρα μας, αλλά είναι και για προβληματισμό. Και απόψε, ακριβώς, έχουμε όλοι μας, μικροί, μεγάλοι, κάνουμε ένα μάθημα. Είναι ένα μάθημα το θέατρο. Ένα μάθημα ζωής, για το οποίο πρέπει να είμαστε όλοι έτοιμοι οποιαδήποτε στιγμή, σε παρόμοιες περιπτώσεις, όταν περιπέζουν την αντίληψή μας, να είμαστε έτοιμοι να τις αντιμετωπίσουμε, να τις κρίνουμε, να τις κατακρίνουμε και να δώσουμε τη σωστή λύση. Θα ήθελα να συγχαρώ την υπεύθυνο του θεάτρου μας, την κυρία Αθήν Βασιλείου, για τον τέλειο παραλληλισμό του έργου μαζί με την περίπτωση του Θανάση. Τα παιδιά τα οποία έχουν αποδώσει πάρα πολύ καλά το έργο. Τα παιδιά της μουσικής, τα οποία με την χρειά της μουσικής έχουν πλαισιώσει το όλον έργο. Και φεύγοντας όλοι από εδώ απόψε, να δώσουμε μια υπόσχεση στον εαυτό μας ότι θα αλλάξουμε, πέραν το ότι θα γίνουμε κι εμείς καλύτεροι άνθρωποι, αλλά όταν βλέπουμε να συμβαίνει δίπλα μας οτιδήποτε το οποίο προκαλεί ανθρώπινων πόνων, να μην μένουμε να παθήσει. Ευχαριστώ όλους σας. Καλό βράδυ.